Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο One Channel και το Evening Report. Περιττό να αναλύσω την θεματολογία της απόψινής εκπομπής ή τουλάχιστον το πρώτο θέμα από τα θέματα που έχουμε να συζητήσουμε απόψε. Γι' αυτό θα περάσω, δεν θα χάσω καθόλου χρόνο, θα περάσω κατευθείαν στους προσκεκλημένους μας. Ο κύριος Δημήτρης Μαύρος, ο Διευθύνων Σύμβουλος της MRB. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαύρο, που είστε απόψε κοντά μας. Νίκος Φελέκης, σας ευχαριστούμε και εσάς, κύριε, γιατί σήμερα είναι Παρασκευή, δεν σας έχουμε κοντά μας. Γιατί χθες πήγαμε στον Ολυμπιακό, δυστυχώς χάσαμε. Και αναγκαστήκαμε τώρα να έρθουμε σήμερα με κατεβασμένο δίκτυο. Δυστυχώς χάσαμε. Είμαστε εθνική εξαίρεση. Έτσι. Κέρδισε ο Βάζελος, κέρδισε η ΑΕΚ, κέρδισε ο ΠΑΟΚ και εμείς χάσαμε. Έτσι. Αλλά η Μαρία λέει ότι είμαστε καλύτεροι γιατί πέρυσι χάσαμε. Τι λέει, πέρυσι χάσαμε 3-0, δεν θα το χάσαμε 3-2. Η Μαρία Καραχλιούμη. Ήταν δύσκολο. Εκεί ήταν και η Μαρία. Εκεί αλλά στην ομάδα είσαι κοντά σκάλια. Και στα δύσκολα και στα εύκολα. Εντάξει. Και εμεί το έχουμε μάθει. Θα σα εκπλήξω, λέει, ήμουν και εγώ εκεί. Δεν ονειρευτήκαμε έτσι στον Ολυμπιακό. Όχι. Θέλουμε αμυντικό. Οι άλλοι δεν ονειρευόντουσαν έτσι το κόμμα του, αλλά οι εξελίξει είναι διαφορετικέ. Χάρη Ιωάννου, συνάδελφο. Καλησπέρα. Ότι ομάδα δεν αλλάζει. Κύριε, θα σα επαναφέρω στην τάξη. Συγγνώμη, όλοι οι Ολυμπιακοί είμαστε εδώ. Όχι, όχι. Όχι, όχι έχουμε τη μειοψηφία. 4-1. 4-1. 4-1. 4-1. 4-1. Μάλιστα. Λοιπόν. Θε να πάει έτσι αύριο ο Κασελάκης. Ο Κασελάκης κάνει εισαγωγή, έτσι. Κατευθείαν. Εδώ, αφού έχει τον Δημήτρη, τι άλλο. Γηπαιδική εισαγωγή. Λοιπόν, γιατί στο ΣΥΡΙΖΑ τι. Για πάμε να δούμε. Από αυτό θα πιαστούμε και από αυτό θα ξεκινήσουμε. Νομίζω ότι δεν ξέρω αν ταιριάζει όλο το κλίμα που έχει διαμορφωθεί τις τελευταίες ημέρες και ώρες. Τώρα, τελευταία το βράδυ, 7.30. Αυτά που είπε. Γι' αυτό είπα ώρες. Ναι, που είπε ο Κασελάκης, που επετέθηκε στον Τσίπρα. Ναι. Θέλω να πω ότι εδώ πλέον περνάμε το γηπαιδικό, το λέω χάρη αστεϊσμού. Πλέον μιλάμε για ένα πόλεμο χαρακωμάτων. Έτσι, είναι ξεκάθαρο. Είναι ένα πολύ, πολύ κακό, ένα πολύ βαρύ κλίμα, ένα οξύ κλίμα. Και δεν ξέρω πώς θα πάει μέχρι την Κυριακή. Κοίτα, μόνο. Έλα, Νίκο, ξεκίνα. Όταν τώρα, 7.30 ώρα, βγαίνει ο Κασελάκης και λέει, και επιτίθεται ουσιαστικά στον Τσίπρα. Λέει, εγώ δεν έχω βουλευτές που να ψηφίσαν τον νόμο Κατρούγκαλου. Πρώτον, εγώ από ό,τι ξέρω, ο νόμος Κατρούγκαλου έγινε επί κυβερνήσεως Αλέξη Τσίπρα και ότι οι βουλευτές Πολάκης, Παπάς, όλοι αυτοί που στηρίζουν Τζάκρη, που στηρίζουν τον κύριο Κασελάκη, ψηφίσανε τον νόμο Κατρούγκαλου. Δεν θυμάμαι κανείς να είχε μειοψηφίσει. Εντάξει, αλλά το δεξιχέρι του κυρίου Κατρούγκαλου ήταν τότε η Έφη Αχτσιόγλου. Ναι, αλλά όμως. Το καρφί είναι. Το καρφί είναι, αλλά το καρφί παίρνει μπάλα όλους. Είναι όπως το κρατήδιο που δεν έχω μάθει καλά ελληνικά ακόμη και εν τη ρήμη του λόγου και επειδή ήμουν ακουρασμένος. Δηλαδή τώρα, άμα πάμε και σε εθνικά θέματα για τέτοια πράγματα, νομίζω ή αυτά που είπε, δηλαδή το να θέτει θέματα εθνικά σε αντιπαράθεση μέσα στο κόμμα, είναι δηλαδή καινοφανές και πρωτοφανές. Το κλίμα για να πάμε για την τουρκική μειονότητα, τη σουμαντική μειονότητα. Στον κύριο Μαύρο και στη Μαρία για την αποτύπωση. Κάποιοι του τα είπανε μάνο μου και δεν τα άμαθε καλά. Έτσι. Χαρή, εσύ έχεις ρεπορτάζ καθόλου για τις τελευταίες ώρες τι γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ τουλάχιστον το αφήνω στο τραπέζι. Ακούω ακραία πράγματα. Ακραία SMS τα οποία ανταλλάσσονται. Έτσι, ακραία. Έτσι είναι. Το κλίμα είναι συγκρουσιακό. Κάποιοι λένε ότι μπορεί να είναι και εκτός ελέγχου. Εντάξει, βέβαια πρέπει να το βλέπω όμως και με την οπτική ότι είμαστε μερικές ώρες ουσιαστικά πια πριν να ανοίξουν οι κάλπες. Άρα ουσιαστικά η μάχη κορυφώνεται τώρα. Έτσι είναι σήμερα το βράδυ και αύριο. Μετά ψηφίζουμε, αποφασίζει ο κόσμος. Ναι, βρε Χάρη, αλλά θέλω να πω ότι νομίζω ότι ούτε στις εθνικές εκλογές δεν είχαμε τόση ένταση. Έχουμε δει εσωκομματικές αντιπαραθέσεις στο ΠΑΣΟΚ και στη Νέα Δημοκρατία, πολύ σκληρές. Ο εμφύλιος πολέμος είναι πάντα πιο σκληρός. Είναι πάντα πιο σκληρός και έχει πιο βαριές εκφράσεις, έχει πιο σκληρά μαρκαρίσματα, έχει πιο βαθιά μαχαιρώματα. Είναι πολύ άσχημος ο εμφύλιος. Εδώ βέβαια είναι ουσιαστικά αυτό που συμβαίνει, αυτό που έχουμε ξαναπεί. Είναι σαν να πολλές φορές έχεις την αίσθηση ότι σαν να συγκρούονται δύο διαφορετικοί κόσμοι. Δηλαδή. Για να σου δώσω και την μπάσα για τους επόμενους. Δηλαδή, εδώ πέρα βλέπουμε πια να συγκρούεται ένας, ας το πούμε, ΣΥΡΙΖΑ εξωτερικού, δηλαδή μια πιο εξωστρεφής εκδοχή του κόμματος με τον Κασελάκη, τον Παπά, με το βλέμμα στο κέντρο, με το βλέμμα να πάμε να πάρουμε την εξουσία γρήγορα, να κερδίσουμε το Μητσοτάκη, και ένας ΣΥΡΙΖΑ εσωτερικού που έχει συσπηρωθεί γύρω από την Έφη Αχτσιόγλου. Δεν είναι, για να μην την αδικήσουμε όμως, δεν έχει μόνο αυτό το κομμάτι πίσω της, αλλά βλέπουμε ότι έχει έντονα αυτό το κομμάτι, την έχει αγκαλιάσει, η ομπρέλα που λέμε και όλη αυτή
η παλιά σειρά, τέλος πάντων, και η παλιά γενιά του ΣΥΡΙΖΑ, όπου εκεί είναι τα πράγματα λίγο πιο μετρημένα, να είμαστε αριστεροί, να προσέχουμε, να είμαστε στη φωλιά μας, να μιλήσουμε πολιτικά, να αναλύσουμε και θα δούμε και για την κυβέρνηση. Πάντως, για να μην αδικούμε και τον κύριο Κασελάκη, μίλησε για τους συντάκτες του νόμου, όχι για αυτούς που ψήφισαν τον νόμο. Άρα, ευθέως φωτογράφησε την κυρία. Όχι, είπε κανείς από τους βουλευτές τους δικούς μου που υποστηρίζουν την υποψηφιότητά μου, δεν ψήφισε τον νόμο Κατρούγκαλου. Μάλιστα. Τώρα, μου στέλνουν, μου στέλνουν από την Έφια Αξιόγλου, πάνω σε αυτό που λέμε, ένα σχόλιο συνεργατών της βέβαια. Ο κύριος Κατσελάκης θα έπρεπε να είναι πιο προσεκτικός. Είναι σε αυτά που λέμε και εμείς τώρα. Για λόγους εσωκομματικής αντιπαράθεσης έχει φτάσει να επιτίθεται ακόμη και κατά της κυβέρνησης του Αλέξη Τσίπρα. Το μεσημέρι μας κάλεσε να κατεβάσουμε τους τόνους. Από το απόγευμα σήμερα επιτίθεται στο ΣΥΡΙΖΑ, υιοθετώντας την κατάπτυστη προεκλογική ατζέντα του Κυριάκου Μητσοτάκη. Τώρα, βέβαια, εγώ. Μια πρόταση είναι ακόμη. Βέβαια. Χρειάζεται να επιδείξει λίγες ώρες πριν τις κάλπες ψυχραιμία και ανυφαλιότητα και θα πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι όλοι εμείς είμαστε στον ίδιο πολιτικό χώρο. Ο Κασελάκης είπε: δεν έχω στην ομάδα με αυτούς που έφτιαξαν τον νόμο Κατρούγκαλου. Δεν είναι από αυτούς που ψήφισαν. Πάντως, όπως και να έχει, τα μηνύματα και οι δηλώσεις και από τη μία και την άλλη πλευρά, μόνο χαμηλούς τόνους δεν έχουν για οτιδήποτε άλλο. Δεν τον έφτιαξε. Για να πάμε στον κύριο Μαύρο τώρα. Το Υπουργείο Εργασίας, και ο Κατρούγκαλος και τον υιοθέτησε ο Πρωθυπουργός. Έτερον εκάτερον. Τι έτερον εκάτερον. Φτιάχνεται ένας νόμος. Ο Πρωθυπουργός. Αν τον υιοθετεί. Είπε για αυτούς που τον συνέταξαν. Δεν είπε για αυτούς που τον ψήφισαν. Αν τον υιοθετεί ο Πρωθυπουργός, τον φέρνει στο Υπουργικό του Συμβούλιο και τον εγκρίνει. Κατόπιν τον ψηφίζει η κοινοβουλευτική ομάδα. Τώρα μην παίζουμε με τις λέξεις. Νομίζω ότι ο κύριος Κασελάκης λέει δεν ξέρω καλά τις λέξεις. Για να είμαστε ακριβείς. Σε ελληνικές και σε δύο. Δεν είμαι τέλειος σαν εκείνους που έφτιαξαν τον νόμο Κατρούγκαλου. Αυτή είναι η ακριβή σύνθεση. Άρα είναι για την εφηβεία. Για πάμε να μαζέψουμε λοιπόν όλο αυτό το κλίμα. Κύριε Μαύρε, να δούμε τι γίνεται, πού πάμε, αν έστω και από την εικόνα που έχετε μέχρι στιγμής εσείς, όπως την αναλύετε, αν αυτό ανατρέπεται. Το αποτέλεσμα της πρώτης κάλπης και γενικότερα πώς βλέπετε την επόμενη μέρα. Κύριε Νυφλή, φαίνεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει εδραιώσει ένα καινούριο σύνδρομο στην πολιτική ζωή του τόπου και είναι το σύνδρομο Κατρούγκαλου. Σας θυμίζω ότι οι παραμονές των εκλογών, πάλι ο κύριος Κατρούγκαλος είπε κάτι το οποίο δεν ξέρω αν ήθελε να το πει έτσι όπως το είπε ή πώς ήθελε να το πει, εν πάση περιπτώσει, το οποίο πρόσθεσε στην ήδη υπάρχουσα ζημιά που υπήρχε από κάτω. Και την έκανε και μάλιστα πολύ μεγαλύτερη. Το μεγάλο ζητούμενο είναι ότι ο κόσμος, και το έχουμε ρωτήσει αυτό το πράγμα και έχει αποτυπωθεί στις έρευνες, ήθελε το ΣΥΡΙΖΑ να είναι πιο κεντροαριστερός, κεντρώος. Αυτό το δεν μπορεί πλέον, ακόμα και μάλλον σημαντικό κομμάτι του εκλογικού σώματος, να αντέξει έννοιες όπως η ριζοσπαστική αριστερά, η οποία και το οποίον. Διότι αυτό του φέρνει στο μυαλό δύσκολες στιγμές, δύσκολη οικονομία, πράγματα τα οποία δεν εκπροσωπούν τα θέλω του από εδώ και πέρα. Στην αρχή ο κύριος Κασελάκης τα εκπροσώπησε αυτά τα καινούρια θέλω του προς το κέντρο μετακίνηση της όλης ιστορίας και πήγαινε με συμβολισμούς. Τα εκπροσωπούσε δηλαδή με συμβολισμούς και όχι με κείμενα. Ναι. Και ο κόσμος έλεγε δεν μπορεί, έρχεται από την Αμερική, άρα ξέρει τους σύγχρονους κανόνες της οικονομίας, πέτυχε και εκεί κλπ. Ξέρει την επικοινωνία, ξέρει το ένα, ξέρει το άλλο. Αλλά αυτό το οποίο έγινε από προχθές και σήκωσε τη σκόνη τόσο έντονα και ορθώς τη σήκωσε τόσο έντονα, έφερε στην επιφάνεια ένα άλλο πράγμα το οποίο υπέβωσε και από κάτω και είναι ότι ήρθε αν θέλετε η μυρωδιά του ρίσκου πάρα πολύ ψηλά. Ότι καλός, χρυσός, άγιος, αλλά τελικά μία ατάκα ή μία κίνηση επειδή δεν την καλοκατήχε μπορεί το να... Το κρατήδιο, αναφερόμενο στα κατεχόμενα της Κύπρου. Από εκεί ξεκίνησαν όλα και μετά άρχισαν οι διορθώσεις και από τις διορθώσεις παρακεί. Να ρωτήσω την κάτι. Την ίδια στιγμή η κυρία Αξιόγλου, η οποία δεν περίμενε την εμφάνιση του κυρίου Κασελάκη, επικοινωνιακά έκανε λάθη. Έβγαινε από ένα σημείο και μετά άχρωμη, λες και ήταν απογοητευμένη ότι κάτι δεν πάει καλά και χάνω. Απόψε στην εκπομπή της κυρίας Ζαχαρέα, για πρώτη φορά μετά από μέρες πολλές, είδα την κυρία Αξιόγλου να χαμογελάει. Ναι.
και να είναι πιο φωτεινή, με περισσότερο φως. Αυτά όλα τα οποία πολύ γρήγορα τα βάζουμε έτσι. Δημήτρη είχε λόγος με γωνίες. Που δεν το είχε. Δεν το αναγκάστηκε. Ήταν flat εντελώς. Έτσι, μπράβο. Έχεις δίκιο. Φαίνεται ότι οδηγεί το πράγμα να μην είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε τη φοβερή παράσταση νίκης που δημιούργησε η πρώτη Κυριακή. Mm-hmm. Επίσης, θέλω να σας πω το εξής, ότι επειδή είχαμε μετρήσει την εικόνα των παικτών, φαίνεται λοιπόν ότι στο κοινό που πήγε και ψήφισε, που ήταν σίγουρα μάλλον θα πάω να ψηφίσω, ανεξάρτητα με το αν είμαι ψηφοφόρος του ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό και ήταν σχετικά διωγγωμένο από τις προσδοκίες, υπήρχαν δύο ιδιότητες, παντού κέρδιζε ο Κασελάκης, αλλά σε δύο ιδιότητες το πράγμα ήταν πάρα πολύ κοντά. Η μία ιδιότητα είναι το σοβαρός, σοβαρή, όπου εκεί το πράγμα ήταν μηδέν η διαφορά, και στο ότι μπορεί να εκφράσει όλες τις ιδεολογικές τάσεις του κόμματος. Ναι. Ήταν τα πιο χαμηλά ποσοστά για τον κύριο Κασελάκη και εκεί που η κυρία Αξιόγλου τον έφτασε. Εγώ στέκομαι στο σοβαρό σοβαρή, δηλαδή αυτή τη στιγμή ο κύριος Κασελάκης με αυτό το τετακέ, το πολιτικό τετακέ το οποίο έκανε, δημιούργησε το άγχος ότι τι θα γίνει. Ναι. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να γίνει πρόβλεψη αυτή τη στιγμή. Ναι. Όχι, και δεν ζητώ αυτό. Απλώς επειδή αναφερθήκατε στο σύνδρομο Κατρούγκαλου, η δήλωση της τελευταίας στιγμής. Το έχω γράψει και σε άρθρο, ναι, σε εφημερίδα, θα βγει την Κυριακή. Στις εθνικές εκλογές αποτυπώθηκε, το λέγατε, το ακούγαμε. Θεωρείτε ότι θα αποτυπωθεί το λάθος την Κυριακή στην κάλπη για τον Κασελάκη, δηλαδή θα μετρήσει? Λογικά, λογικά μπορεί να μετρήσει. Mm-hmm. Και αν δεν μετρήσει όσον αφορά την ΙΤΑ, θα κόψει ποσοστά. Mm-hmm. Σημαντικά. Επίσης, δεν ξέρουμε πώς θα συμπεριφερθεί το εκλογικό σώμα που πήγε να ψηφίσει. Γιατί ενδέχεται πολύ να μην πάνε από τη μεριά αυτών που πήγαν για τον κύριο Κασελάκη και από την άλλη μεριά, επειδή πρόκειται, όπως και να το κάνουμε, για αριστερόστροφους ψηφοφόρους, οι οποίοι δεν έχουν το σύνδρομο της ΙΤΑς των δεξιών, οι οποίοι μόλις αισθανθούν ΙΤΑ κάνουν πίσω οι δεξιοί. Mm-hmm. Οι αριστεροί μόλις δουν εχθρό, τους έρχεται να πάνε κατά πάνω του. Mm-hmm. Που σημαίνει ότι μπορεί να έχει συσπηρωθεί κοινό της κυρίας Αξιόγλου. Μάλιστα, μάλιστα. Άρα εσείς, κύριε Μαύρο, βλέπετε ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε και για ανατροπή, δηλαδή? Μιλάμε για ειλικρινά, ένα τέρμπι. Δεν μπορώ να το πω. Θα ήμουν. Δεν θέλω να το πω. Δεν μπορώ. Δεν λογικά μπορώ. Δεν ανατρέπεται, αλλά όμως ότι μπορώ. Έχουν αλλάξει τα δεδομένα, έχουν αλλάξει. Αυτό λέω πάντα. Κάποιες κυλιόμενες δημοσκοπήσεις λένε ότι η διαφορά μικρύνεται. Ναι. Τώρα, σε τι βαθμό δεν το ξέρουμε. Το ερώτημα είναι. Βέβαια, αυτό που είπε ο Δημήτρης προηγουμένως είναι ότι όντως δεν είναι μόνο αυτό που είπαμε προηγουμένως για το κρατήδιο, για τα κατεχόμενα δηλαδή. Εδώ δεν κατάλαβε ότι συναντήθηκε με συνδικαλιστές του ΣΥΡΙΖΑ στην ΑΔΔΗ και νόμισε ότι συναντήθηκε με την ίδια την ΑΔΔΗ. Νομίζω ότι είναι μία σειρά από εμφανές και δηλώσεις που ήταν. Ενώ η Αξιόγλου μέχρι και την προηγούμενη Κυριακή ήταν αυτή που πήγαινε κάτω από το ραντάρ, δεν είχε γωνίες, δεν έπαιρνε ρίσκα. Τώρα αυτή τη βδομάδα βλέπουμε όταν ο κύριος Κασελάκης βγήκε να κάνει δηλώσεις και ενδεχομένως και γι' αυτό μέχρι τώρα δεν κάνει ούτε, δεν απαντάει σε ερωτήσεις, δεν εκτίθεται, μόνο παρουσιάζει βίντεο. Αν μου επιτρέπετε. Παρουσιάζει μόνο βίντεο. Ναι. Αυτό. Ναι, κύριε, και όταν ρωτήθηκε στο Εγάλεο, έκανε δύο συνεχόμενα λάθη. Ναι. Να συμπληρώσω, γιατί πρέπει να μιλήσω και οι υπόλοιποι, ότι εδώ δεν πλήττεται μόνο ο κύριος Κασελάκης. Πλήττεται και η ομάδα συμβούλων που έχει γύρω του. Δεν μπορεί να επιτρέπουν με βάση τα κείμενα που του δίνουν του κυρίου Κασελάκη την παραμικρή πιθανότητα να βγει να πει κρατήδιο. Ναι. Έτσι. Προφανώς. Όταν υπάρχει ένα διακύβευμα στην Αμερική του Πρωθυπουργού με τον Ερντογάν να συζητιέται τα ελληνοτουρκικά, είναι βέβαιο ότι πρέπει να πάρει θέση. Άρα το μαθαίνεις έστω και απ' έξω. Πάντως, αυτό που θέλω να ρωτήσω για να το βάλουμε στο τραπέζι και να φύγουμε λίγο, να βγούμε λίγο. Μάνο, τάμπλεξε εντελώς, είπε. Ναι. Το βόρειο τμήμα. Έτσι, έτσι. Αν υποθέσουμε όμως ότι οι ψηφοφόροι της Κυριακής θα έχουν ως βασικό κριτήριο προφανώς τα κατεχόμενα. Όχι, δεν θα το έχουν. Άρα, δεν είναι θα έχουν στο μυαλό τους το ρίσκο. Ναι. Μόνο αυτό. Σου λέει γουρούνιες τόσο και θα πάρουμε. Να πω κάτι άλλο. Κάτι να φύγουμε να λίγο ψηφοφόρο ΣΥΡΙΖΑ, να πάω στην Μαρή. Ξαφνικά βρεθούμε. Το ζήτημα είναι ότι έχουμε διεκδικητές. Το διακύβευμα ποιο θα είναι, αυτό που είπε, ότι οι αριστεροί συσπερώνονται στις ΣΥΤΕΣ.
Σου λέει τι θα πάρουμε, γουρούνι, ναι, σουσάκι. Και αν αύριο γίνει κάτι άλλο. Μεταξύ αριστερών και δεξιών, έχουμε διεκδικητές, με συγχωρείτε, της ηγεσίας, της αξιωματικής αντιπολίτευσης της χώρας. Βέβαια. Δηλαδή, προφανώς, ίσως αυτός που θέλει να ψηφίσει Κασελάκη μπορεί να μην τον νοιάζει για το κρατήδιο ή οτιδήποτε άλλο και θα πάει να ψηφίσει πάλι Κασελάκη. Αλλά μήπως, λέω, Μαρία, και δίνω το λόγο σε σένα, μήπως το θέμα είναι κάτι περισσότερο από αυτό. Καταρχάς, αυτή η τοξική πολιτικά εβδομάδα, κατά τη γνώμη μου, ήταν πολύ καλή για το ΣΥΡΙΖΑ. Ακριβώς γιατί άνοιξε και ο διάλογος. Mm-hmm. Τώρα, το γιατί έγινε τοξική και ποιος ξεκίνησε την τοξικότητα. Νομίζω ότι αυτό είναι απολύτως σαφές και εμφανές. Οι άνθρωποι οι οποίοι προτίμησαν, και ο λόγος για τον οποίο δεν κατάφερε να είναι πρώτη κυρία Χρυσόγλου την προηγούμενη εβδομάδα, είναι γιατί τήθηκε ένα συγκεκριμένο πολιτικό πρότυπο το οποίο δεν ενέκριναν οι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ. Η γνώμη μου λοιπόν είναι ότι αυτά που θαύμασε ο κόσμος τον κύριο Κασελάκη δεν είχαν να κάνουν με τα πολιτικά του προσόντα. Γιατί αντικειμενικά η κυρία Αξιόγλου είναι και έμπειρη, έχει διατελέσει υπουργός. Καμία σχέση με τον κύριο Κασελάκη που έχει έρθει ως νιου έντρι, που μας λέει δεν μιλάω και πολύ καλά ελληνικά. Παρά τα αυτά όμως ήρθα να βοηθήσω τη χώρα μου και να προσφέρω τις αρετές μου, θυσιάζοντας την καριέρα μου κτλ. Η καμπάνια του κυρίου Κασελάκη και ο ίδιος έχει ένα προσόν που δεν το έχει η κυρία Αξιόγλου. Είναι υγείωση με την κοινωνία. Αυτό. Η κυρία Αξιόγλου δεν το έχει καταφέρει και νομίζω ότι και σε αυτή τη βδομάδα είναι πολύ θετικό το ότι βγήκε και μίλησε. Εδώ υπάρχει ένα άλλο θεμελιώδες θέμα το οποίο έχει προκύψει από τον τρόπο με τον οποίο έγινε από την αρχή αυτή η προεκλογική αντιπαράθεση. Στην αριστερά έχουμε συνηθίσει να μιλάνε. Έχουμε συνηθίσει να έχουμε 4 ανθρώπους και 5 απόψεις. Ναι. Εδώ όμως δεν έγινε αυτό. Θα περίμενε κανείς, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ που είναι ένα αριστερό κόμμα, να είχαν κάνει διάλογο υποψήφοι. Δεν μιλάω για debate τηλεοπτικό. Ναι. Μιλάω εγώ για το διαρκές συνέδριο debate, όπου εμφανίστηκαν οι υποψήφοι και δεν μίλησαν μεταξύ τους. Ο καθένας είπε. Τα δικά του. Τι μεταξύ τους, Μαρία μου, εδώ μιλά ο κύριος Κασελάκης. Δεν έδωσε ούτε μία συνέντευξη να δώσει πολιτικές απαντήσεις. Και δεν το λέω κατά του κύριου Κασελάκη. Ναι, απλώς το θέτω γενικά. Έδωσε μία, αν μου επιτρέπεις, Μάνο, έδωσε μία στο κόντρα, όπου πάλι προέκυψε γκάφα για τα ελληνοτουρκικά. Δεν την υποτιμώ καθόλου. Λέω όμως ότι κάποιος διεκδικεί την αξιωματική αντιπολίτευση. Αν είμαστε θεσμικοί όμως, φροντίζουμε να γίνει ο διάλογος στο εσωτερικό του κόμματος και όχι στα κανάλια. Συμφωνούμε. Γιατί και εδώ διάλογος δεν γίνεται. Συμφωνούμε. Έγινε αυτός ο διάλογος. Όχι. Δεν έγινε στο κομματικά. Απλώς είναι κρίσιμο και αυτό που λέει ο Μάνος, ότι η αξιωματική αντιπολίτευση είναι η ιωνή κυβέρνηση. Βεβαίως. Άσχετα αν ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα βρίσκεται ωστόσο, στο σπίτι. Ωστόσο, πιθανόν είναι η ψηφοφόρη να είδα στον κύριο Κασελάκη. Αναφερθήκατε στη δήλωση Κασελάκη. Μαρία μου, σα ζητώ συγγνώμη που σε διακόπτω, επειδή αναφερθήκατε στη δήλωση πριν για τον νόμο Κατρούγκαλο. Υπάρχει μια απάντηση που μου στέλνει ο Ρενάτο Λέκα για το τι λένε κύκλοι τη κυρία Αχτσιόγλου. Απαντώντας την. Το έχουμε κύκλο του Μαξίμου. Αυτό που διαβάσαμε πριν. Διάβασα προηγουμένως. Αυτή ήταν που διάβασες. Ναι, ναι, ναι. Ρενάτο. Θα έπρεπε να είναι πιο προσεκτικός. Ναι, ναι, ναι. Ο Ρενάτο Κασελάκης. Δεν παρακολουθεί στο φελέκι. Έχει διαρροή. Δεν μ' αρέσει αυτό, κύριε Ρενάτο. Δεν μ' αρέσει. Δεν κάτι άλλο, δεν έχω διαβάσει. Ή εσύ δεν μ' άκουσες. Όχι, όχι, άκουσα, αλλά δεν ήξερα τι δεν είχα διαβάσει το περιεχόμενο. Οι άνθρωποι θα ψηφίσουν την Κυριακή. Τα κριτήριά τους δεν είναι το κατά πόσο πολιτικά εκπαιδευμένος είναι ο κύριος Κασελάκης, θα εκπαιδευτεί και θα τα μάθει. Κανένας άλλωστε δεν γεννιέται γνωρίζοντας πολιτική. Όχι, σε καλά. Τόσο κεντρικά θέματα. Κριτήριο, εδώ, Μαρία μου, με συγχωρείς. Διεκδικείς προεδρία κόμματος και θα το μάθεις. Λάθη είχε κάνει και ο κύριος Τσίπρας. Είχε μιλήσει για τη Λέσβο και την Μυτιλίνη. Μετά από 20 χρόνια εκπαίδευσης, πολιτικής εκπαίδευσης. Είχε πει την εθνική, τη μειονότητα στη Θράκη, όχι η θρησκευτική αλλά εθνική. Για ακούστε όμως, έφτασε... Εδώ έλεγε ότι θα καταργήσει το μνημόνιο με ένα νόμο και ένα άρθρο και μετά έλεγε ότι το δικό του ήταν το πιο ωραίο. Να πούμε και το εξής. Το δικό μας καλύτερο από το ελληνό. Μου έκανε εντύπωση ο κύριος Αποστολάκης. Όλος έκανε πολιτικές και ιδεολογικές επιλογές. Ετούτος είναι από αγραμματοσύνη. Νίκο. Από ασχετοσύνη. Θα τα μάθει. Επειδή όμως, λέει, ακόμα θα καλύτερα. Αλλά δεν είναι από πολιτική επιλογή. Και είναι από μένα. Ελάτε να το πάμε λίγο πιο συντεταγμένα, σας παρακαλώ. Ποσός με ενδιαφέρει, ΣΥΡΙΖΑ. Σας παρακαλώ να το πάμε λίγο. Διόρθωση το αγραμματοσύνη. Ναι. Ναι, σωστά. Λοιπόν. Η ΣΥΡΙΖΑ να τα δουν. Εμένα τι με νοιάζει. Πάντως μου έκανε εντύπωση. Σαν να σε νοιάζει, Μαρία. Νίκο. Δώσε μου λίγη σημασία, γιατί θεωρώ Νίκο, ότι δηλαδή, ο χώρος αντιπολίτευσης είναι όμορφος. Λοιπόν, λέω το εξής. Μου έκανε εντύπωση και ο κύριος Αποστολάκης, ο οποίος σήμερα έφτασε στο σημείο να πει ότι και ο κύριος Τσίπρας δεν γνωρίζει τα εθνικά θέματα. Δηλαδή, εδώ υπάρχει και ένα... Και ο Μητσοτάκης. Και ένα ζήτημα. Ναι, αλλά τον έβαλε πριν. Ναι, αλλά δεν ψηφίζουμε πρωθυπουργούς που δεν ξέρουν τα θέματα, γιατί θα είχαμε άλλους πρωθυπουργούς. Για να δούμε τι είπε σήμερα ο κύριος Αποστολάκης. Τον έβαλε επικρατεία στον Αποστολάκη. Δεν υπάρχει περίπτωση σήμερα. Δεν έχουν απασφαλίσει. Είναι έτοιμοι κατευθείαν για Κυριακή. Πάμε να δούμε τι είπε ο κύριος Αποστολάκης. Όσο και να τα γνωρίζει τα θέματα,
ο ειδικός δίπλα του και ο άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με αυτό το θέμα πρέπει να υπάρχει. Άρα δεν τα γνωρίζει και χρειάζεται μια βοήθεια σε αυτή τη φάση. Δεν είναι ο Κασελάκης που δεν τα γνωρίζει. Κανείς δεν τα γνωρίζει, σας πληροφορώ. Κανείς πριν εμπλακεί με αυτό το θέμα. Και ο ίδιος ο Τσίπρας και ο κύριος Μητσοτάκης και ο οποιοσδήποτε όταν ξεκίνησε να κάνει την πορεία αυτή που κάνει, δεν τα ξέρουν τα θέματα στο βαθμό που πρέπει. Ναι. Με την τριβή τα μαθαίνεις. Κύριε Μαύρο, με την τριβή τα μαθαίνεις αυτά. Κοιτάξτε, το θέμα είναι να μην μαθαίνουμε στο κασίδι το κεφάλι, έτσι. Διότι ο κύριος Αποστολάκης ο ίδιος έχει κάνει και αυτός ένα λεκτικό ατόπιμα. Όταν βάφτισε την κίνηση της επίσκεψης προς την Μακρόνισο, ένα ρεπορτάζ. Άρα λοιπόν, εδώ οι λέξεις φεύγουνε χωρίς να μπορούμε να ελέγξουμε τη σημασία τους πια. Θέλει προσοχή, θέλει μεγαλύτερη προσοχή το όλο πράγμα. Και σας είπα, το δύσκολο είναι να μην έρθει στην επιφάνεια για λογαριασμό του κυρίου Κασελάκη η έννοια του ρίσκου ότι αν βρεθεί σε μια κατάσταση και είναι μόνος του και δεν υπάρχει σύμβουλος και τα λοιπά, πώς θα τη χειριστεί. Πότε, αν και εφόσον γίνει αρχηγός, αν και εφόσον εκλεγεί πρωθυπουργός, δηλαδή τώρα... Και αν και εφόσον διαπραγματευτεί το Κυπριακό, Μαρία μου, δηλαδή μιλάμε σε αρκετά χρόνια από ο τώρα, Μητσοτάκης μια συνάντηση αρχηγών γιατί τα πράγματα στο Αιγαίο... Σε συζητήσεις και τα λοιπά. Δεν θα είναι πολιτικός, είναι και εκτός κοινοβουλίου. Θα πάει ο αρχηγός στις κοινοβουλίες. Όχι, άλλο, άλλο η αρχηγή. Άλλο, άλλο λέει. Άλλο, άλλο λέει. Άλλο η επικεφαλής των κοινοβουλευτικών ομάδων. Να συζητήσουν για το τι θα, πώς θα αποφασίσουμε σε σχέση με τους τουρκούς. Θα πάει περιφαρισμένος. Από ποιους, από τους ανθρώπους που τώρα του δώσαν ένα χαρτί το οποίο του έδωσε τη δυνατότητα να πει. Το οποίο έχει και θέσεις και τομείς. Δεν θα υπάρχει αντίστοιχη. Και πού ήταν αυτές οι θέσεις για να απαντήσουμε. Δεν είναι σήμερα αρχηγός του κόμματος. Σήμερα κάνει μια. Κάτσε, βρε Μαρία μου. Μισό λεπτό. Θέλω να γίνω αρχηγός. Μισό λεπτό, βρε Μαρία. Δηλαδή, πραγματικά τώρα, παιδιά, εγώ. Δεν ήρθε να μας πει ότι είναι πολιτικός. Ήρθε να μας πει ότι εγώ θέλω να δοκιμάσω. Αλήθεια τώρα λέμε. Κάτσε, Μαρία, με συγχωρείτε. Εγώ τουλάχιστον διαφωνώ. Την πολύ ζωντανή κουβέντα που κάνουμε απόψε. Οφείλω να διαφωνήσω και να σου πω ότι. Δεν διεκδικεί το 15 μελές, Μαρία. Θα έπρεπε να υπάρχει από το καταστατικό και να λέει υποψήφοι θα είναι μόνο οι βουλευτές και ενδεχομένως και οι έμπειροι βουλευτές. Ή ενδεχομένως οι βουλευτές που παίρνουν ένα σταυρό, όχι αυτοί που είναι στο επικρατείας. Μαρία μου, να σου πω. Πάντως πάει επικεφαλής για πολιτικό κόμμα, όχι για. Αυτό ακριβώς λέω. Για show. Αυτό ακριβώς λέω. Για talent show. Επειδή είπε ότι δεν είναι μαζί, είναι πολιτικός. Έτσι. Σε πολιτικό κόμμα πάει. Τι ακριβώς πάμε να κάνουμε. Θα τα μάθει. Θέλω να πω. Οι υπόλοιποι που είχαν. Α τα λωστούν οι Σιριζέοι. Όταν ο Αλέξης Τσίπρας έγινε στα 34 πολιτικός αρχηγός. Είχε 25 χρόνια. Είχε 20 χρόνια τριβή. Με συγχωρείτε, αλλά ναι. Εθνικά θέματα. Ήταν πιο έτοιμο. Είχε πάντα εθνικά θέματα. Να το βάλουμε σε μια τάξη για να μην μιλάμε όλοι μαζί. Βοήθησε με, Χάρη, βοήθησε με λίγο. Λίγο στο παράδειγμα. Μισό λεπτό, για να συντονίσουμε, γιατί θα μιλάμε όλοι μαζί και νομίζω θα βγάλει και συμπέρασμα ο κόσμος. Έτσι. Έλα, Χάρη μου, πες. Να απαντήσω λίγο και στο παράδειγμα που είπε πριν ο κύριος Μαύρος, ότι τι θα γίνει αν κάνουμε μια σύσκεψη στο Προεδρικό Μέγαρο υπό την πρόεδρο για τα ελληνοτουρκικά. Ας πούμε ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια συμφωνία για τα ελληνοτουρκικά. Λέει, τι θα κάνει ο κύριος Κασελάκης. Συγγνώμη, αν βρεθούμε μπροστά σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο για συμφωνία με την Τουρκία για διαφορές μας, αυτό που θα συζητάμε τότε είναι αν θα διασπαστεί όχι η Νέα Δημοκρατία. Ωραία. Όχι τι θα κάνει ο Κασελάκης. Να σου θέσω άλλο ερώτημα. Για τα εθνικά μας, έστω ότι δεν είναι έτοιμος, θα μάθει με τριβή οτιδήποτε άλλο. Για τα υπόλοιπα, τον θεωρείς έτοιμο? Δεν τον κρίνω, ρωτώ. Σου απαντάω ευθέως. Ο κύριος Κασελάκης. Το λέω γιατί με πολύ μεγάλη ευκολία μου κάνει εντύπωση και οφείλω να το πω στην κουβέντα μας. Ότι υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος διεκδικεί την ηγεσία της αξιωματικής αντιπολίτευσης της χώρας και λέμε ότι δεν μας είπε ότι είναι πολιτικός ο άνθρωπος, δεν έχει τίποτα. Ναι. Δεν λέω κατά της Μαρίας αυτό που είπε την άποψη που λέει η Μαρία. Εγώ έρχομαι από την αγορά. Ναι. Για να ασχοληθώ με την πολιτική. Όλοι το χειροκροτήσαμε. Όπως έχει δικαίωμα, έτσι. Μέχρι προχτές. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να έχεις κομματικά ένσημα για να διεκδικήσεις μία θέση. Προφανώς όχι. Φυσικά. Και ίσως να μην το θέλουμε κιόλας. Αν την Κυριακή τον επιλέξουν οι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ, εμείς μετά τι θα λέμε. Σεβαστώ. Α, επιλέξατε έναν που δεν είναι πολιτικός. Όχι. Απλώς κρίνεται όπως όχι. Εμείς θα επισημαίνουμε την ευθύνη που παίρνουν και επιλέξανε αυτόν. Αν για παράδειγμα. Τον Δεκέμβριο ο κύριος Κασελάκης, ως αρχηγός αξιωματικής αντιπολιτεύσεως, εφόσον εκλεγεί, πάει στον Ταβός και τον ρωτήσει ένας Τούρκος δημοσιογράφος για ένα θέμα. Τι θα του πει? Αν πει μία πατάτα, τότε θα το πάρουν. Μισό λεπτό, ρε Μαρία. Θα το πάρουν άλλοι και θα το κάνουν σημαία. Και θα βρεθεί και το κρατήδιο ένα κόμμα της Ελλάδος, η αξιωματική αντιπολίτευση ή ο ΣΥΡΙΖΑ ή η αριστερά να είναι. Περιγέλωτος. Θα πάει ως πρωθυπουργός. Συγγνώμη, έτσι, η αντιπαράθεση. Θα πάει ως αρχηγός αντιπολιτεύσεως. Η αντιπαράθεση που κάνουμε σε αυτό το τραπέζι
καλό και έργο προσφέρει στο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή. Βέβαια. Να αγχωθεί όσο πρέπει ο κύριος Κασελάκης, ώστε αν εκλεγεί. Να μάθει γρήγορα. Να συνειδητοποιεί ότι εδώ οι λέξεις και τα και μετράνε. Ναι, πάντως επειδή μίλησε πριν, νομίζω. Ποιος το είπε, ο Νίκος το είπε για το εξωτερικό, θα το άκουσα στον Ταβός. Είχε ένα παραγωγή και το λάθος του κρατηδίου. Βέβαια, δεν θα είχε. Έτσι. Καταρχήν ξεσηκωθήκαν οι Κύπροι. Μου δεν σηκωθήκαν οι Κύπροι. Σήμερα μου μίλησε στο ραδιόφωνο ο πρέσβης της Κύπρου. Έτσι, ο βασικός σύμβουλος του Προέδρου Χριστοδουλίδη. Πάμε να ακούσουμε τι μου είπε στο ραδιόφωνο ο πρέσβης της Κύπρου στην Ελλάδα και να το σχολιάσουμε. Ο κ. Κασελάκης, άθελά του, απέδειξε ακόμα μια φορά ότι τα εθνικά αντανακλαστικά σε σχέση με το Κυπριακό είναι έντονα, ισχυρά και αναπτυγμένα. Και αυτά τα τοπήματα, αυτά τα σφάλματα, καμιά φορά γίνονται για να μας θυμίσουν ότι ακόμα στον πυρήνα της καρδιάς μας, στον πυρήνα της σκέψης μας, παραμένουν ζητήματα όπως το Κυπριακό, όπως πρέπει να παραμένουν στη μνήμη και στη συνέστηση του συλλογικού ελληνισμού. Ναι. Όσον αφορά τη δήλωση αυτή καθεαυτή, προφανώς εντάσσεται στο πλαίσιο ότι ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος μπαίνει στην πολιτική με τον τρόπο που μπαίνει, δεν είχε μια καθαρή εικόνα, μια καθαρή σχέση με την ορολογία. Τώρα, από τη μία, υπάρχει ο πρέσβης που λέει, Νίκο, φαίνεται δεν έχει μια καθαρή εικόνα, καθαρή σχέση με την ορολογία. Του λέει πολύ διπλωματικά ο άνθρωπος, από ό,τι καταλαβαίνω. Από την άλλη πλευρά. Οι εφημερίδες πάντως της Κύπρου. Ναι. Βγήκαν εντελώς συμμετοπικά απέναντι και με χαρακτηρισμούς οι οποίοι δεν περιποιούν τιμή σε έναν υποψήφιο αρχηγό για το κόμμα της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως στην Ελλάδα. Μάλιστα. Κύριε Μαύρο, εσείς θεωρείτε ότι σε αυτή τη διαδικασία έχουμε περάσει την επικοινωνία πάνω από το πολιτικό κομμάτι, από την ουσία της αντιπαράθεσης. Που δεν έγινε διάλογος σε επιθέσεων και αρχών και τα λοιπά, έχει περάσει πιο μπροστά. Και το υπενήχθηκα και στην αρχή ότι ο κύριος Κασελάκης, για να ανταποκριθεί στα ζητούμενα, χρησιμοποίησε απλά συμβολισμούς και όχι κείμενα. Ή λόγια. Που σημαίνει είμαι αυτός που φαίνομαι και βγάλετε συμπέρασμα από το ότι σπούδασα στο τάδε πανεπιστήμιο, έκανα αυτή την επαγγελματική καριέρα κτλ. Κτλ. Άρα λογικά πρέπει να με θεωρείτε πετυχημένο και αυτό έκανε ο κόσμος. Ναι. Διότι έχει απογοητευτεί από το πολιτικό σύστημα με τις κλισέ τοποθετήσεις, με αποτέλεσμα είπε ας δοθώ σε αυτό το πράγμα. Και το έγινε. Άρα ακούστηκε και αυτό που λέει η Μαρία, ότι δεν μας είπε ότι είναι πολιτικός ο άνθρωπος. Δεν λανσαρίστηκε ως τέτοιος. Ήταν και αντίδραση στην κομματική νομεκλατούρα του ΣΥΡΙΖΑ. Να κυβερνήσει, είπε ότι θέλει, όχι ότι είναι πολιτικός. Ναι, ναι. Του έκατσε να γίνει αυτό το λεκτικό ατόπιμα, γιατί δεν νομίζω ότι υπήρχε πρόθεση στον άνθρωπο να πουλήσει την Ελλάδα ή την Κύπρο ή τα κρατήδια. Ναι, αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Αντίδραση προκάλεσε, ας πούμε, και η αναφορά του, η αποστροφή σε... Μουσουλμανική τουρκική μειονότητα και λοιπά. Για τη μουσουλμανική τουρκική μειονότητα. Δεν στείλει αντιπαραθέσει. Όχι, πήγε ο κύριο Τσίπρα. Δεν στείλει αντιπαραθέσει αυτά. Όχι, πήγε ο κύριο Τσίπρα και αποδοθεί σε κούρα. Δεν ξεχνάμε ότι οι καμπάνιες. Όπως και για την στρατιωτική θητεία. Ότι είναι χαμένοι 9 μήνες, η στρατιωτική θητεία είναι κάτι στο οποίο διαφωνεί ο κύριος Αποστολάκης. Διαφωνεί ο κύριος Αποστολάκης αυτό. Διατύπωσε τη διαφωνία του σε σχέση με αυτό. Αφού διατύπωσε τη διαφωνία ο Αποστολάκης, επανήλθε ο. Γιατί? Δεν είναι κακό να υποστηρίζει πάντως κάποιος. Όχι, σε αυτό συμφωνώ εγώ. Πρέπει η στρατιωτική θητεία να γίνει σε από αυτό συμφωνώ, μήνες, σε αυτό συμφωνώ. 6 ή 3. Είναι άλλο να αλλάζει. Έχει δικαίωμα να το υποστηρίζει. Βεβαίως. Γιατί εκεί μπορείς να τον ρωτήσεις, ας πούμε, ως πρόεδρο ή υποψήφιο πρόεδρο αριστερού κόμματος. Θέλεις δηλαδή να προσλάβουμε. Να πω κάτι. Να πω το παράδειγμα. Δηλαδή, μπορείς να του πεις, δηλαδή, προτιμάς να προσλάβουμε στρατιώτες αντί να προσλάβουμε δασκάλους και νοσηλευτές. Μια ευλογή ερώτηση σε ένα αρχηγό αριστερού κόμματος. Δεν υποψήφιο. Είναι μόνο αυτό. Ή αν εξαγοράζει τη θητεία, πώς θα την εξαγοράζει. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Απλουσιόπεδα θα την εξαγοράζει. Αλλάζει το αμυντικό δόγμα της χώρας. Αυτοχά, παιδιά. Το αμυντικό δόγμα της χώρας έχει γίνει αντικείμενο, ένα μέρος αυτού, έχει γίνει αντικείμενο μιας εσωκομματικής διαδικασίας. Έχει και αυτό την προέκτασή του. Άλλα πράγματα μπορεί να γίνουν. Αυτό όμως είναι επιμέρους και θα έρθει αργότερα. Το άρθρο 16 περί ιδιωτικής εκπαίδευσης. Ακριβώς. Όλα αυτά θα έρθουν αργότερα. Αυτό που έρχεται την Κυριακή είναι αυτό που περιέγραψε ο Νίκος Παπάς σε συνέντευξή του. Ότι η υποψηφιότητα της κυρίας Αξιόγλου στηρίζεται από εκείνα τα στελέχη που αμφισβήτησαν και συνεχίζουν να αμφισβητούν τη διεύρυνση και το μετασχηματισμό του κόμματος που ήθελε ο κύριος Τσίπρας. Αυτοί λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, έχουν συνασπιστεί στην υποψηφιότητα του κύριου Κασελάκη. Το κρίσιμο λοιπόν είναι να δούμε.
θα κερδίσουν αυτοί που θέλουν μετασχηματισμό, ανοιχτό κόμμα και κόμμα που θα μπορούσε να γίνει κυβέρνηση, ή θα επικρατήσει άλλη άποψη, η οποία να σας θυμίσω, όπως είπε και ο κύριος Φίλης εχθές προχθές, ότι δεν είναι απαραίτητο η αριστερά να είναι και, να είναι και στην κυβέρνηση. Ναι, ναι, ναι. Οπότε, εδώ νομίζω αυτές οι δύο είναι οι βασικές διαχωριστικές γραμμές. Άντως, οι μισοί που υποστηρίζουν τη διεύρυνση είναι με την κυρία Αξιόγλου. Κυρία Ξενογιαννακοπούλου, δεν μπορώ να πείσω ότι δεν είναι υπέρ της διεύρυνσης. Ο κύριος Ραγκούσης διαφωνεί κάποιος. Διαφωνεί, αλλά δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν είναι υπέρ της διευρύνσεως. Μην αναφέρω κι άλλα ονόματα, τα οποία είναι και υπέρ της διευρύνσεως και ήταν με τον κύριο Παπά στην προεδρική πλειοψηφία. Απλώς διεσπάστη η προεδρική πλειοψηφία και είδανε τώρα ότι έχουν και διαφορές μεταξύ τους. Άρα η κυρία Αχτσιόγλου όμως, ακριβώς επειδή είναι αυτό που λέει ο Νίκος, η κυρία Αχτσιόγλου τώρα θα πρέπει, αν εκλεγεί πρόεδρος, να συμβιβάσει στον κύκλο των υποστηρικτών της αυτές τις δύο αντίθετες απόψεις. Και αρκεί να σκεφτούμε ποια ήταν η κατάληξη όταν ο Αλέξης Τσίπρας είχε να διαχειριστεί το ίδιο πράγμα και μάλιστα με συσχετισμούς 75-25 υπέρ του. Και τελικά δεν έγινε τίποτα. Καμία διεύρυνση επί της ουσίας και καμία εξέλιξη του ΣΥΡΙΖΑ. Μπορεί, αυτό θα μπορέσει να το κάνει. Αυτό που δεν έκανε ο Αλέξης Τσίπρας. Θα μπορέσει να το κάνει πρέπει η κυρία Αχτσιόγλου. Μάλιστα δεν το υποστηρίζει κιόλας. Γιατί εδώ υπάρχει και κάτι άλλο. Πρέπει να το προσπαθήσει. Μπορεί για τον κύριο Τσίπρα να λέγανε ότι είχε πολιτικούς συναισθηματισμούς και λόγω του ότι είχε και αυτή τη μακρά πολιτική πορεία και ένιωθε ότι δεν μπορούσε τέλος πάντων να έρθει αντιμέτωπος με όλους αυτούς. Το κρίσιμο είναι αυτοί που έχουν τώρα στηρίξει την κυρία Αχτσιόγλου και αν τελικά καταφέρουν να την εκλέξουν. Θα έχουν ένα τεράστιο μέρος της συμβολής ναι. του. Να ρωτήσω τώρα κάτι. Θα μπορέσει λοιπόν θα αποτύχουν να αποτύχουν τότε. Θα με όποιον νικητή την Κυριακή. Πώς θα μπορέσουν την επόμενη μέρα να συνυπάρξουν, αν συνυπάρξουν οι δύο πλευρές? Κοίταξε. Το λέω αυτό γιατί έχουν υποθεί βαριά πράγματα. Το κρίσιμο ερώτημα αυτό είναι. Κοίταξε να δεις. Αν η διαφορά είναι μεγάλη, όπως βγήκε τη Δευτέρα, Τρίτη μετά που λέγανε ότι η δυναμική του Κασελάκη είναι τεράστια και μπορεί να πάμε σε νούμερα 65-35 ή 70-30, αναπόφευκτα θα είχαμε συγκρούσεις οι οποίες μπορούν να οδηγούσαν ακόμη και σε διασπάσεις, σίγουρα σε αποχωρήσεις. Τώρα, με το 65-35. Ναι, βέβαια θα είχαμε. Τότε θα είχαμε. Αν είναι 50-50 δηλαδή. Εκεί θα πέσει ξύλο. Εκεί τότε θα πέσει ξύλο και θα πρέπει όποιος βγει πρώτος να είναι αποφασισμένος να συνδιοικήσει. Αυτή θα είναι η γραμμή που θα του δώσουν και αυτή θα είναι ο βαθμός δυσκολίας που θα του βάλουν. Πώς μπορούν να συνδιοικήσουν και τότε σε κάθε περίπτωση, αν είναι τόσο κοντά τα νούμερα, θα λύσουν τους λογαριασμούς είτε στο συνέδριο και αν δεν μπορέσουν εκεί, σίγουρα σε ευρωεκλογές. Τα μαρμαραίνια αλόνια. Ναι. Αρκεί προσέξτε τώρα Νικό, να δείτε στο επίπεδο ρεπορτάζ που λες. Οι δημοσκοπήσεις οι οποίες θα βγουν μέχρι τότε με προθέσεις ψήφου μέσα και τα λοιπά μέχρι που θα πότε βλέπουν ένα ΣΥΡΙΖΑ να παίζει ξύλο. Με συγχωρείς τώρα, Δημήτρη, να σου πω εγώ τι θα συμβεί. Θα τους διαλύσει. Να σας πω εγώ τι θα συμβεί. Καθίστε να δούμε τι θα πούνε οι δημοσκοπήσεις. Από τώρα θα προξοφλήσουμε τι θα πούνε αν βγει κάποιος και πέσει. Αλλά έχει νόημα με το. Έχουν βγάλει τα. Να σας πω εγώ τι θα γίνει όμως. Ας πάρουμε το παράδειγμα ότι βγαίνει ο κ. Κασελάκης που είναι και το πιθανότερο σενάριο. Έτσι. Παρότι έκανε λάθη, παρότι ας πούμε μπορεί να μίκρινε διαφορά, το ισχυρό σενάριο είναι ακόμη να βγει ο Κασελάκης. Σίγουρα θα έχουμε τρία κόμματα σε ένα. Θα έχουμε την κοινοβουλευτική ομάδα με επικεφαλή τον κύριο Φάμελο. Θα έχουμε το κόμμα το οποίο θα έχει εκχωρήσει ο κύριος Κασελάκης, τον κύριο Παπάκη, τον Πολάκη και πιθανώς με κάποιο γραμματέα, δεν ξέρω ποιον, ο οποίος ενδεχομένως να είναι και ο Τεμπονέρας. Και θα έχουμε και το τρίτο κόμμα, το οποίο θα είναι ο ίδιος ο κύριος Κασελάκης, ο οποίος θα βγαίνει και θα συνομιλεί με βίντεο, θα ανεβάζει, θα πηγαίνει σε εκπομπές όχι τόσο πολιτικές, όσο σε αυτές που λένε και που όλες τώρα. Θα φέρουμε στιγμές. Ναι, για πες. Κυρία καινούργια. Και, τι να κάνουμε. Και lifestyle εκπομπές. Lifestyle εκπομπές και θα ασχολείται με αυτόν, με τον σύζυγό του κλπ. Λοιπόν, θα έχουμε τρία κόμματα σε ένα. Ναι. Στην περίπτωση αυτή. Κόμπο. Θα πρέπει λοιπόν ο ΣΥΡΙΖΑ να δει πώς αυτά μπορεί να τα ενοποιήσει. Νομίζω ο Κασελάκης στην περίπτωση αυτή θα αναλάβει τη βιτρίνα του κόμματος, η οποία θα είναι στη κοινωνία, στο lifestyle που λέμε και τέτοια, και θα πρέπει να εκπαιδευτεί για 6-7 μήνες μέχρι τις ευρωεκλογές, ώστε να μπορεί να συνομιλήσει με πολιτικούς συντάκτες, με αναλυτές και όχι με αυτούς που είπαμε, στα πρωινάδικα ή στα μεσημεριανά, και στις ευρωεκλογές να αντιπαρατεθεί,
με τον Μητσοτάκη, με τον Ανδρουλάκη, με τον Κουτσουλή. Ενώ με την κυρία Φιαξιόγλου θα έχουμε ένα κόμμα. Όχι, με την κυρία Φιαξιόγλου. Με την κυρία Φιαξιόγλου θα έχουμε ένα κόμμα το οποίο θα είναι χαμηλών πτήσεων. Δεν θα έχει εκπλήξεις. Ενώ με τον κύριο Κασελάκη. Συγγνώμη, παιδιά, όλο αυτό που περιγράφουμε. Δεν ξέρουμε τι θα όλο αυτό που περιγράφει ο Νίκος. Είναι μια προσπάθεια. Νίκο, όλο αυτό που περιγράφει. Το άλλο που ήταν ιερό. Όλο αυτό που περιγράφει. Λέω εγώ ότι δεν θα είναι ιερό κόμμα. Αν μου επιτρέπετε, όλο αυτό που περιγράφουμε είναι το κλίμα που περιγράφεις και περιγράφεις ένα οργανόγραμμα και μια λειτουργία ενός. Πάνω μου ενός η Αξιόγλου, λέει Μαρία. Αυτό που περιγράφεις είπε, εντός Κουμουνδούρου, εντός κοινοβουλίου μπορεί να μου πει κάποιος τι θα γίνει. Σου είπα. Ήταν νομοσχέδιο που θα είναι. Θα είναι το κόμμα. Δηλαδή ο κόσμος θα ψηφίσει με κριτήριο ποιος είναι στη Βουλή. Κάτι άλλο λέω. Κάτι άλλο λέω. Γιατί ψηφίζουν οι ψηφοφόροι εντός... με βάση τα πολιτικά προγράμματα. Είναι ο κύριος Χάμελος. Μα εγώ δεν ήταν αυτό. Τρεις... Μου εξηγείτε λίγο πρακτικά. Θέτω ένα άλλο ερώτημα. Τρεις δεκαεξάδες θα είναι. Ναι. Έχει 16 βουλευτές που υποστηρίζουν. Άρα λέω σε νομοσχέδιο που διαφωνούν αυτό, λέω παιδιά. Δεν νομίζω. Τι θα γίνει εντός του κοινοβουλίου σχέση με το νομοσχέδιο. Πάντα ο αρχηγός θα αποφασίζει. Και πρέπει να πούμε και το εξής. Ότι ο Κασελάκης έχει δείξει. Εσύ αποκλείς δηλαδή ότι υπάρχει περίπτωση να διαφωνεί μια ομάδα των 16 σε ένα νομοσχέδιο και να πει επειδή το είπε ο αρχηγός. Διαφωνίες θα έχουμε σίγουρα. Γι' αυτό δεν είπατε ότι δεν αναφέρει στου ψηφοφόρου. Θεωρητικά, επειδή έχουμε το κεκτημένο τη μεταπολίτευση που μιλάει για κομματική πειθαρχία, θεωρητικά οι βουλευτές από τη στιγμή που εκλέγονται είναι αυτόνομες πολιτικές προσωπικότητες και μπορούν να ψηφίσουν ό,τι θέλουν. Απλώς έχουμε θα μπορούσα να σου πω το άλλο με τον Ντοντό, το ξέρεις. Αλλά τα τελευταία 50 χρόνια έχουμε όλη την κομματική πειθαρχία. Ναι, εγώ οπότε μπορεί να μπει και αριστερά, θα αφήσουμε όλα τα λουλούδια να ανθίσουν, να ψηφίσουν ό,τι επειδή ανθίσουν, εσύ όμως, καλά κάνεις την ανάλυση. Χάρης που έχει κάνει και πολλά χρόνια κοινοβουλευτικό. Χάρη λοιπόν, επειδή ξέρεις το ρεπορτάζ και ο Νίκος. Αλήθεια θεωρείται ο Νίκος, το διατύπωση συμφωνώ περισσότερο με τον Νίκο. Εδώ έρχονται νομοσχέδια. Έχει κόντρα στη Βουλή οτιδήποτε άλλο. Μπορούν αυτές οι ομάδες εντός κοινοβουλίου να έχουν μια ενιαία εικόνα, να μην υπάρξει οποιοδήποτε παρατράγωμα. Με κορυφαίο παράδειγμα το άρθρο 16. Με κορυφαίο παράδειγμα τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Υπάρχει όμως, θα σου απαντήσω με διαφορετικό τρόπο. Ναι. Ο Κασελάκης, αν υποθέσουμε ότι εκλέγεται πρόεδρος, έτσι πάμε με σενάρια τώρα, έτσι δεν ναι, είναι. Ναι, ναι, προφανώς. Είναι το σενάριο ότι εκλέγεται προφανώς, για να είμαστε δίκαιοι. Ναι, ναι, ναι. Μα το λοιπόν, ισχυρό σενάριο αυτό είναι, έχεις δίκιο. Αν λοιπόν ο Κασελάκης γίνει πρόεδρος, έχει δώσει ήδη δείγματα. Έχει πει, όποιος έχει παρατηρήσει τις λιγοστές δηλώσεις του επί της ουσίας, έχει πει ότι θα αποφασίζω εγώ. Σήμερα είπε στη Δράμα από Δευτέρα έχει ξεσκόνισμα. Στο Μπάνο Χαρίτο, στο Κόντρα. Έχει σημασία. Είχε πει ότι τον είχε ρωτήσει ο Χαρίτο τι θα γίνει άμα θες εσύ το Α και το κόμμα λέει το Β. Και είπε ότι αν τα 2/3 του κόμματος λένε το αντίθετο από αυτό που λέω εγώ, τότε θα. Ενώ με τον Τσίπρα. Έχει αναπλήσει στο μυαλό του ότι κουμάντο CEO αναλαμβάνω εγώ. Δεν συνδιοικούμε εδώ. Γι' αυτό λέει ξεσκονίζουμε από Δευτέρα. Και μάλιστα η απάντηση ήταν σε ερώτηση για τον Νίκο Φίλη που του λέει ότι είναι συνεργάτης, ήταν συνεργάτης του Μητσοτάκη κτλ. Επομένως ο Κασελάκης έχει την εξής διαφορά. Αυτό ήθελα να σου πω πριν. Ναι. Έχει την εξής διαφορά με τον Αλέξη Τσίπρα. Ο Τσίπρας, επειδή ήταν γέννημα θρέμα αυτού του κόμματος, δεν μπορούσε ούτε να κάνει τη ρήξη που χρειαζόταν για να γίνει ένα σύγχρονο κεντροαριστερό κόμμα και να πάρει τη θέση του μόνιμα στο πολιτικό σκηνικό. Και του ασκήθηκε πολύ έντονη κριτική γι' αυτό εντός του κόμματος. Ούτε το ήθελε τελικά, όπως απέδειξε. Ο Κασελάκης δεν δεσμεύεται σε τίποτα από αυτά. Ο Κασελάκης... Τσίπρας ήταν ευλαβικά πιστός στην παράταξη. Ο Κασελάκης φαίνεται να έρχεται ως άθεος. Ναι, για να το πούμε πιο απλά, ο Κασελάκης δεν αισθάνεται καμία πολιτική και ηθική υποχρέωση να μοιράζει καρέκλες στο δρόμο προς το συνέδριο και μετά το συνέδριο, τόσο στην ομπρέλα, τόσο στους 53. Το ακούω όλο αυτό πολύ, πολύ προσεκτικά. Έχει μεγάλη σημασία αυτό. Το ακούω πάρα πολύ προσεκτικά. Όλο αυτό που περιγράφουμε, κύριε Μαύρα, γιατί εδώ ακούμε μια ιδανική εικόνα, γιατί εικόνα θα συνεργαστούν όταν τα 2/3 κτλ. Εγώ βλέπω κάτι άλλο, ξαναλέω, γιατί έχω συμφωνήσει με τον Νίκο ότι κάποια άλλη θα είναι η εικόνα. Αντέχει αυτή η εικόνα μέχρι, εγώ θα πω, τις ευρωεκλογές. Έστω λοιπόν ότι δεν διασπάται το κόμμα. Δεν διασπονται μεταξύ τους, αντέχει αυτή η εικόνα. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή δείχνει ήδη από κάτω ότι θέλει να έχει αναπνοές για εναλλακτικές καταστάσεις, τις οποίες δεν μπορεί να τις βρει. Ναι. Επίσης, σας λέω ότι ο κύριος Μητσοτάκης αυτή τη στιγμή είναι κυρίαρχος στον τομέα της οικονομίας και αυτό το κάνει συνολικότερα άτρωτο. Mm-hmm. Παρόλο που έχουν μεσολαβήσει φωτιές, πλημμύρες, ιστορίες και δεν συμμαζεύεται, διότι ο κόσμος στο τέλος της ημέρας, μόλις απομακρυνθούμε από τέτοια φαινόμενα, ξαναγυρίζει πάλι
Γι' αυτό και άκουσα σήμερα στις ειδήσεις ότι επιστρέφει για να ασχοληθεί με την καθημερινότητα αύριο το πρωί, ναι, μέσα στο, τη Δευτέρα πότε είναι, mm-hmm, στον πρωινό καφέ κτλ. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ εσωτερικά προσπαθούν ακόμα να βρουν ποιος είναι CEO, ποιος είναι Γενικός Διευθυντής, ποιος είναι στέλεχος και ποιος είναι executive και δεν ξέρω τι. Όχι, μόνο στην Κυριακή δεν έχουμε εθνικές εκλογές, έχουμε σωκοματικές. Σύμφωνοι. Ναι. Όμως, εάν υπάρχει φαγωμάρα μετά από αυτό, τότε ο κύριος Μητσοτάκης θα εξακολουθήσει να είναι. Συγγνώμη, για να κάνουμε την κουβέντα. Μαρία, συγγνώμη, επειδή το είπες και πριν, δεν θεωρείς ότι είναι εθνική σημασία η εκλογή του επικεφαλής της αξιωματικής εκπαίδευσης? Βεβαίως και είναι, αλλά είναι ένα εκλογικό σώμα 150.000 ανθρώπων, ναι, οι οποίοι θα καθορίσουν ποιος θα ηγηθεί ενός κόμματος, το οποίο δεν ξέρουμε αν αυτό το κόμμα θα καταφέρει να φτάσει όπως με είναι σήμερα. Με στόχο ποιον, γενικά, ποιος θα κυβερνήσει, δηλαδή, αυτό το κόμμα ή την Ελλάδα? Μα ο στόχος τους είναι να βάλουν αυτόν που, mm-hmm, κατά τη γνώμη τους θα κάνει το κόμμα τους μεγαλύτερο. Σωστά. Αν αυτός είναι ο κύριος Κασελάκης, οκ. Okay. Αν είναι η κυρία Αξιόλου, επίσης πάλι, ναι, όλα καλά. Το τι πολιτική θα ασκήσει την επόμενη μέρα και το τι αντιπολίτευση θα κάνει στη Νέα Δημοκρατία, mm-hmm, αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. Προφανώς. Και θα αρχίσει, όχι, να μετράει από τη Δευτέρα το πρωί. Ότι, ναι. Οι ψηφοφόροι που θα πάνε, ναι, την, ναι, Κυριακή σκέφτονται ποιος κατά τη γνώμη τους θα κάνει αυτό το κόμμα μεγαλύτερο. Δεν σκέφτονται αν την επόμενη μέρα θα μιλήσει και θα πει κάτι συγκεκριμένο, γιατί η ζωή δεν είναι σενάριο. Έχουμε αυτά τα πέντε θέματα, τοποθετούμε για αυτά τα πέντε. Μπορεί αύριο να συμβεί ένα γεγονός. Όπως συνέβησαν οι πλημμύρες, είχαμε τις φωτιές, ναι, μπορεί να έρθει μια πανδημία. Για όλα αυτά λοιπόν θα βρει και θα τοποθετηθεί. Το κριτήριο του πολίτη είναι αυτόν που, του πολίτη ψηφοφόρου ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή των 150.000 ανθρώπων. Μαρία, αν μου επιτρέπεις, έχουμε φύγει από αυτό. Έχουμε φύγει από το ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν συζητάμε πώς θα κρίνει ο ψηφοφόρος του ΣΥΡΙΖΑ. Μιλάμε για το θεσμικό κομμάτι και τη λειτουργία της αξιωματικής εκπαίδευσης. Το κριτήριο για να αποφασίσουν ποιος θα εκλεγεί είναι ποιος. Στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν κάνει τρία λάθη. Για να γίνει τι, να κυβερνήσουν. Στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν κάνει τρία λάθη. Όχι απαραίτητα. Πρώτον, νομίζουν ότι. Ναι, πρώτον, απαραίτητα. Αν, να αφήσουμε τον Νίκο να. Πρώτον, νομίζουν ότι εκλέγουν διάδοχο του Τσίπρα. Ενώ αυτόν τον οποίο εκλέγουν θα είναι αυτός που θα αναμετρηθεί με το Μητσοτάκη. Πρώτο λάθος. Αν νομίζουν ότι εκλέγουν διάδοχο του Τσίπρα και όχι διάδοχο του Μητσοτάκη, κάνουν λάθος. Δεύτερον, στο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς δεν έχουν κατανοήσει ότι θα έπρεπε μια τέτοια κορυφαία διαδικασία να είναι αποτέλεσμα ενός ευρύτερου και ευρύτατου διαλόγου στο ιστορικό τους και μετά και να έχουν ακόμη και όσους θέλουν να είναι υποψήφοι για την αρχηγία να έχει υπάρξει ένας σχετικός έλεγχος, γιατί δεν ξέρεις αύριο τι φασούλη μπορεί να σου βγάλει. Ναι. Έτσι. Και τρίτον, είναι δυνατόν ένα κόμμα και ιδιαίτερα της αριστεράς να λέει ότι να τσακωθεί αύριο για το αν πήρε ή όχι η γουρούνι στο σαγί? Είναι δυνατόν? Αυτή είναι δυνατόν. Λοιπόν, εγώ λέω ότι ο κύριος Κασελάκης είναι ένα φωτεινό πρόσωπο το οποίο έδωσε ενδιαφέρον στην εκλογή ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ που μέχρι τότε ήταν νεκρή εντελώς. Ανέστησε τον πεθαμένο ο Κασελάκης. Ακριβώς. Έτσι. Ανέστησε τον πεθαμένο τη διαδικασία. Αλλά όχι όμως και να πούμε ότι τα άλλα δεν ενδιαφέρουν. Αύριο δίνει την εντολή στον Κασελάκη. Και αν ο κύριος Μητσοτάκης κάνει αντιπαραθέσεις ή ο κύριος Ανδρουλάκης με το κόμμα της αντιπολιτεύσεως, με πολιτικούς όρους, με κοινωνικούς όρους, με οικονομικούς όρους, και η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ ασχολείται με θέματα του TikTok, του Instagram και των εκπομπών lifestyle. Ο κομμάτι του TikTok ήταν ο κύριος Μητσοτάκης. Δεν είναι lifestyle ο Μητσοτάκης. Ναι, αλλά ήταν ο πρώτος. Άλλο αυτό. Αλλά δεν είναι lifestyle. Αυτό δεν σημαίνει. Μαρία μου, ο Μητσοτάκης μιλούσε με δημοσιογράφους. Δήλωνε πολιτικός. Πήγαινε σε εκπομπές. Θα δηλώνει και ο Κασελάκης. Έκανε αντιπαραθέσεις. Θα δηλώνει. Άμα εκλεγεί. Για να εκλεγεί ο Μητσοτάκης αρχηγός, συγκρούστηκε πολιτικά. Και από ό,τι έδωσε συνεντεύξεις. Ο Κασελάκης σήμερα. Μαρία, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, έδωσε. Ωραία, συγκρούεται με την κομματική νομοκρατούρα. Λέω εγώ ότι θέλει να διώξει τη μούχλα από το ΣΥΡΙΖΑ. Να διώξει την κομματική νομοκρατούρα, αλλά υπάρχει και η άλλη διάσταση. Μην συγκρίνεις τώρα τον Κασελάκη. Η διάσταση αυτή Μαρία, την άκουσε φάση, με, είναι σε επόμενη άκουσε φάση. Με, δεν υπάρχει πρώτη και ύστερη φάση. Δεν είναι οι ηγεσίες βήματα, δεν είναι στάδια. Άρα δηλαδή ο Μητσοτάκης, ο ηγέτης πρέπει να είναι
Βεβαίως. Με αυτό που λέμε τώρα πρέπει. Ο Μητσοτάκης. Αλλά θα πρέπει τα κόμματα να έχουν προδιαγραφές. Βεβαίως. Ο Μητσοτάκης για να εκλεγεί αρχηγός είχε μια πολιτική πορεία. Για να εκλεγεί αρχηγός αντιπαρατέθηκε με τους αντιπάλους του. Πολιτικά. Για να εκλεγεί αρχηγός μπορούσε να δώσει συνεντεύξεις σε συναδέλφους, σε αναλυτές. Άρα καταλήγουμε ότι εδώ το βιογραφικό έχουμε... του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ θα πρέπει να είναι έμπειρος πολιτικός, που να δηλώνει πολιτικός και που να έχει μακρά κομματική Μαρία, πορεία. Μην διαστρέφεις αυτά που λέω. Αυτό λέω ότι δεν μπορεί να λέμε ότι επειδή ήρθε και δήλωσε «Είμαι ο Στέφανος και έχω κάτι να σας πω» και ανέβασε 10 βίντεο... Και συγκίνησε τον κόσμο και τον ψήφισε. Και συγκίνησε τον κόσμο και τον ψήφισε. Επειδή ο κόσμος ήθελε να διώξει τη μούκλα, επειδή, δεν πάει να πει ότι αυτός είναι και ο καλύτερος, ενδεχομένως στην πορεία να αναδειχθεί ότι είναι ο καλύτερος. Αλλά ο όρος δεν είναι τα κριτήρια αυτά. Δηλαδή ο Κασελάκης και η Αξιόγλου θα κρυθούν την Κυριακή από ένα εκλογικό σώμα 150.000 και ο νικητής αυτής της αναμέτρησης μετά θα επευθυνθεί σε ένα εκλογικό σώμα εκατομμυρίων προκειμένου να το πείσει εάν αξίζει να κυβερνήσει, να είναι δεύτερο κόμμα, τρίτο κόμμα κτλ. Για αυτό μιλάμε. Το κριτήριο. Είναι άλλη διαδικασία. Αλλά αυτό είναι άλλο. Μαζί σου, αλλά το κριτήριο κατά πόσο μπορεί να βγει. Η διαδικασία μέχρι την Κυριακή είναι άλλη. Είναι ισοκομματική. Έχουμε φύγει από την Κυριακή. Έχουμε φύγει για την Κυριακή. Αυτό θέλω να πω. Την επόμενη μέρα θα τη συζητήσουμε. Πάντως να ξέρετε ότι αυτά. Να μου επιτρέψετε να συντονίσω και εγώ να πω τι μπορούμε να συζητήσουμε και τι όχι. Συζητάμε λοιπόν την επόμενη μέρα. Ανεβαίνουν και πέφτουν. Κάτι γιατί είχε πάρει φόρα η καραχνή. Ότι από την Τετάρτη. Ενώ ο κύριος Κασελάκης μέχρι τότε ήταν στο πικ, ναι. Σε αυτά τα μέσα που μετράνε, θα ξέρει καλύτερο ο Δημήτρης ή η Μαρία, ναι. Πώς τα λένε αυτά τα viral, ναι. Ξαφνικά έπεσε. Ναι. Δηλαδή αυτά είναι και λίγο διάτοντες αστέρες. Ναι. Ξέρεις, όταν άντως, σε αυτό το, διάδοντες αστέρες, το διαδίκτυο. Η πλευρά Αξιόγλου είχε ζητήσει τη fast track διαδικασίας. Πηγαίνανε σε συνέδριο πρώτα. Είναι αυτό που είπες. Για να το βάλουμε σε πραγματικούς όρους, αν υποθέσουμε ότι κερδίζει στο σενάριο ότι κερδίζει ο Κασελάκης την Κυριακή, δεν θα είναι τόσο απλά τα πράγματα άμεσα για τον ίδιο. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο Κασελάκης θα γίνει πρόεδρος σε ένα κόμμα όπου το μισό δεν θέλει ούτε να τον βλέπει μπροστά του. Θα έχει κομματικά όργανα, πολιτική γραμματεία και κεντρική επιτροπή που δεν θα τα ελέγχει. Mm-hmm. Θα πάει σε ένα συνέδριο που θα δοθούν πολύ σκληρές μάχες και μάλιστα η απέναντι πλευρά είναι πολύ πιο έμπειρη πολιτικά από εκείνον για το πώς θα χειριστεί όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι ο Κασελάκης θα κάνει αντίστροφη πορεία. Δηλαδή, αν γίνει πρόεδρος, θα δώσει μετά σκληρή εσωκομματική μάχη για να επικρατήσει στο κόμμα. Θα έχει την καρέκλα, αλλά όχι την εξουσία. Πάμε, λοιπόν. Λέγαμε λοιπόν, πήραμε την κυβέρνηση. Πάμε λοιπόν, χάρη μου. Πάμε λοιπόν, χάρη μου, για να μου κάνεις τη χάρη να πάμε και στην επόμενη μέρα που δεν θέλει με τίποτε καρακλιούμι. Όσο όλο αυτό είναι σε εξέλιξη, η χώρα επί της ουσίας αναζητά την αξιωματική της αντιπολίτευση. Αυτό προσπαθούμε να πούμε. Έχουμε, και αυτό λέει και ο Νίκος. Έχουμε φύγει από το κομμάτι. Και εγώ παρακαλώ. Ναι. Λέω ότι έχουμε φύγει από αυτό το κομμάτι που λέει ότι παιδιά, υπάρχει ο υπόλοιπος κόσμος, είπες πριν, ένα κοινό που μπορεί, πρόσεξε, να μην έχει ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ, αλλά θεωρεί μη κανονικό να υπάρχει ένα 41% χωρίς ισχυρή αξιωματική αντιπολίτευση. Σε πληροφορώ ότι και με νεοδημοκράτες που έχουν μιλήσει. Παιδιά, όχι μόνο αυτό. Επιμελής διαχείριση των καταστροφών. Ακριβώς. Δεν πρέπει να βρει έκφραση στην αξιωματική αντιπολίτευση. Ακριβώς. Λέω άλλος πού θα πάω, ρε παιδί μου, δεν τώρα αυτόματα, να κουβεντιάζω έτσι. Για το. Μα θες, κανείς δεν γίνει αυτόματα. Λέμε ότι όσο πιο γρήγορα ξεκαθαρίσει η κατάσταση στο ΣΥΡΙΖΑ, με όποιον τρόπο θα έχουμε μια σαφή εικόνα. Και αυτό συζητάμε, το τι γίνεται. Θα ξεκαθαρίσουν γρήγορα. Δεν θα ξεκαθαρίσουν γρήγορα. Από αυτά που ακούω τώρα από τη συζήτηση και από το ρεπορτάζ που έχετε και από την προσέγγιση, εδώ μιλάμε για τη σφαγή του Τρέμαλη που. Δεν ξέρει κανείς τι θα οδηγήσει. Συνέδριο. Ναι, αλλά θα βάλω άλλο ένα ερώτημα. Μήπως ο Τεμπονέρας είχε δίκιο που έλεγε συνέδριο και μετά. Μάλλον είχε δίκιο. Δεν γίνεται να κάνει συνέδριο χωρίς ηγεσία. Ο Σπίρτζης. Ο Σπίρτζης το είχε πει. Πώς θα κάνει ακέφαλο συνέδριο. Θα κάνει συνέδριο τη θέσεων και θα αποφασίσει προκαταβολικά στο συνέδριο τη θέση. Χάρη, πότε θα γίνει το συνέδριο. Θα έρθει ο πρόεδρος να τη υπηρετήσει. Χάρη, πότε θα γίνει το συνέδριο. Στο επίπεδο του ρεπορτάζ. Γιατί εγώ ξέρω ότι η επόμενη μεγάλη κόντρα που θα στηθεί εφόσον εκλεγεί ο Κασελάκης είναι από την άλλη πλευρά να πούνε ότι δεν μπορεί να παραβιαστεί η απόφαση πολιτικής γραμματείας με βάση την οποία πήγαμε σε εκλογή ηγεσίας, η οποία έχει ως δεύτερο σκέλος
συνέδριο τον Νοέμβριο. Το Φλεβάρι να το συνεδριάσουν. Άντε να δεχτούν και τον Δεκέμβριο, ναι, για να πάει στο νέο έτος. Δεν θα το δεχτούν γιατί δεν θέλουν. Λέει Μαρία Φλεβάρι. Ναι, ναι, δεν θέλουν, δεν είναι αποφασισμένο, δεν, ναι, θέλουν να είναι προεκλογική φιέστα για τις ευρωεκλογές. Η νέα πλειοψηφία λέγεται, δεν το ξέρω, θα επιδιώξει να μην κάνει συνέδριο όπου να παιχτούν μπουνιές και να ξεκαθαρίσουν, να βάλουν τα θέματα της αυτοκριτικής, της νέας φυσιογνωμίας, του ΣΥΡΙΖΑ και, αλλά να γίνει μια προεκλογική φιέστα ενώπιση των ευρωεκλογών. Πάντως, θέλω να... αν είναι πλειοψηφία. Όλα αυτά που συζητάμε αυτή τη στιγμή, οι ψηφοφόροι δεν θέλουν ούτε να τα ακούνε. Αυτό το οποίο αναζητούν είναι, θέλω μια εναλλακτική λύση να υπάρχει εκεί, που να είναι πιο κεντροά και να είναι με πιο σύγχρονους όρους, και εκεί που πήγα να την έχω, τώρα μοιάζει να είναι ρίσκο να την έχω. Και είναι μπλοκαρισμένος. Αυτό το πραγματάκι λοιπόν είναι που καλείται να λύσει ο ΣΥΡΙΖΑ και όλη η ελληνική κοινωνία. Ναι. Γιατί μην νομίζετε ότι οι πολίτες είναι, έλα εντάξει, έκανε το λάθος, θα πάω από την άλλη μεριά. Ναι. Πάντως μην νομίζουμε ότι αν βγει ο Κασελάκης πρόεδρος και ξεκινήσει και πει ότι εγώ αρχίζω τον ανένδοτο αγώνα για να πέσει ο Μητσοτάκης και αρχίσουν άλλα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να τον υπονομεύουν και να λένε δεν είσαι πολύ αριστερός και γίνε πιο αριστερός, ότι αυτό θα το εκτιμήσει ο κόσμος και το εκλογικό, ναι, σώμα. Έτσι. Όχι, ο Χάρης, αυτό έχεις δίκιο. Κύριε Μαύρο, να ρωτήσω το εξής. Εδώ μιλάμε για την διαδρομή προς τις ευρωεκλογές. Και είπατε κάτι πριν που το κράτησα και έχει νόημα να το δούμε, ότι σε αυτή την πορεία θα βλέπουν το φως και μετρήσεις, δημοσκοπήσεις, γκάλο, οτιδήποτε άλλο. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να κρατήσει, έστω ότι έχουμε πάει με ένα κόμμα σε μια μεσυγκολητική ουσία, συνυπάρχουν και πηγαίνουν, και αν αργότερα βγουν μεγαλύτερα προβλήματα, βλέποντας δημοσκοπήσεις ή οτιδήποτε άλλο, αν λέμε, αν είναι από κάτω. Συνήθως στην Ελλάδα... Δημήτρη, μπορείς να λάβεις υπόψη την απάντηση που θα δώσεις και αυτό που θα σου πω. Για αν εν τω μεταξύ έχουν μεσολαβήσει και τα αποτελέσματα των περιφερειακών και δημοτικών εκλογών και είναι αρνητικά για το ΣΥΡΙΖΑ. Που ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι το ταλέντο, ο χώρος του ταλέντου. Ναι, ναι, το ξέρουμε. Έτσι, αυτό, ναι. Αλλά αν θα επιβαρύνει, έτσι περαιτέρω. Δεν νομίζω ότι θα παίξουν τέτοιο ρόλο τα αυτοδιοικητικά αποτελέσματα, γιατί ο κόσμος θα θεωρεί ότι είμαστε πολύ κοντά και ότι δεν προλάβαν να οργανωθούν και ωραία, ποτέ δεν είχε τη δύναμη κτλ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν θα δημιουργήσει χαρά και εφορία. Συγγνώμη, τα ψηφοδέλτια των αυτοδιοικητικών έχουν κλείσει από 31 Αυγούστου. Δηλαδή, ναι, ακόμα και αν είχαν γίνει εγκαίρως οι εκλογές, δεν μπορούσε ο νέος αρχηγός να πει ότι υποστηρίζω του ΣΤΑΔΕ για περιφερειάρχες. Όχι, λέω αν εξαντικειμένου θα επιβαρύνει το κλίμα για το ΣΥΡΙΖΑ. Να του ρίξει κανείς ευθύνη. Όχι να του ρίξει ευθύνη, αν θα επιβαρύνει το κλίμα για το ΣΥΡΙΖΑ. Η ψυχολογία του κόσμου δεν θα είναι το πιο ευχάριστο αυτό πράγμα. Αυτό λέω. Λοιπόν, αυτό το οποίο έχει αποτυπωθεί χρόνια τώρα είναι ότι η Ελλάδα είναι η χώρα του back wagon effect. Αυτό σημαίνει ότι εγώ θέλω να είμαι με τον νικητή. Γι' αυτό και χτυπιούνται τα κόμματα στις δημοσκοπήσεις να έχουν σωστό πλασάρισμα. Γιατί επικρατεί αυτό το φαινόμενο. Αυτό λοιπόν το οποίο θα γίνει σε περίπτωση που ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να εκπέμψει αυτή την ενιαία λογική, την ενότητα, τις ενιαίες προτάσεις και ενιαίες λύσεις. Δεν υπάρχει μια εκπροσώπηση απέναντι στον Πρωθυπουργό της χώρας, ο οποίος είναι παντοκράτορα αυτή τη στιγμή, και καλά κάνει ο άνθρωπος, διότι αφού δεν έχει και αντίπαλο, παίζει μόνος του. Λοιπόν, με αποτέλεσμα, νομίζω ότι εκεί ενδέχεται αυτό το πράγμα να αρχίσει να κάνει κι άλλο σπιράλ περίεργο. Δεν το ξέρω. Δεν μπορώ να το προδιαγράψω, γιατί σας λέω και πάλι ότι όπως και να το κάνουμε, μιλάμε για το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι ένα τουλάχιστον κεντροαριστερό-αριστερό κόμμα. Εκεί δημιουργούνται, αντιθέτως από την πλατιά μάζα, συσπυρώσεις σε καταστάσεις δύσκολες. Μάλιστα. Αλλά δεν είναι και το ευκολότερο πράγμα του κόσμου. Ας βάλουμε λοιπόν μια ανατελεία και θα επιστρέψουμε με όλα με τα υπόλοιπα που έχουμε να συζητήσουμε σε σχέση και με την Κυριακή και με τις επόμενες ημέρες. Λοιπόν, ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε ελάχιστα λεπτά είμαστε πίσω. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε και μας πιάσατε στην κουβέντα γιατί μην συνεχίσαμε κατά τη διάρκεια του διαλύματος. Επιστρέψω με Νίκο Φελέκη και θα ρωτήσω. Ναι. Τσίπρας, πού είναι? Στο σπίτι του και ετοιμάζει το γραφείο του, το οποίο θα είναι απέναντι από τους στήλους του Ολυμπίου Διός. Προς ώρας περιμένει ακόμη τα έπιπλα, δεν έχουν πάει ακόμη. Α, μάλιστα. Μελετητικό, πολιτικό. Προς τη μεριά της κυρίας Μπακογιάννη. Ή της κυρίας Μπακογιάννη.
Έχει δίκιο ο κύριος Μαύρος. Η Μπακογιάννη είναι στον πρώτο μέσα στην αεροπαγή του, στην γωνία. Η Μπακογιάννη είναι αριστερά. Όπως μπαίνεις. Η Διαμαντοπούλου είναι στο νούμερο ένα της Συγκρού, νομίζω. Ναι, ενώ μην πάει σε δεξιά πολυκατοικία που λέγαμε. Είναι δίπλα στο τέτοιο. Λοιπόν, ναι, αλλά τώρα... Είναι μεταξύ Διαμαντοπούλου και Μπακογιάννη. Η αλήθεια είναι ότι συζητήθηκε και η στάση, συζητήθηκε και η στάση του Αλέξη Τσίπρα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτό να σας πω. Εγώ περιμένω ότι ο κύριος Τσίπρας σαφώς δεν είναι μια εικόνα η οποία του αρέσει. Θα ήθελε ο πρώτος και ο δεύτερος, αν δεν είχε νομίζω κάποια προτίμηση αν θα είναι η Αξιόγλου ή ο Κασελάκης, θα ήθελε αυτοί οι δύο να το πάνε μαζί μετά το έργο και ο ίδιος όντως να δηλώσει ότι θα παραμείνει και είναι ηγητής της πορείας ανασύνταξης του ΣΥΡΙΖΑ. Την Τρίτη, που κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει η τελετή παράδοση παραλαβής, νομίζω ότι ο κύριος Τσίπρας θα κάνει δήλωση και υπέρ της ενότητας του κόμματος ως θεμέλιο λίθο της πορείας εφ' εξής του ΣΥΡΙΖΑ και στήριξης της νέας ηγεσίας και να θέσει το πλαίσιο ότι θα πρέπει να ανακάμψει ο ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να αντιπαρατεθεί με επιτυχία στην κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη. Απ' την άλλη, θα μπορούσε να έχει κινηθεί διαφορετικά. Όχι, κατ' εμένα όχι. Κατ' εμένα όχι. Και... Κατ' εμένα όχι. Okay. Παρασκηνιακά μπορεί να έχει μιλήσει με τους υποψήφιους και με τις ομάδες, αλλά όμως δεν θα μπορούσε να κάνει δημόσια δήλωση ο Τσίπρας που να λέει είτε να πέσουν οι τόνοι, είτε να μην γίνονται αυτά κλπ. Μην ξεχνάμε ότι τώρα αυτές τις μέρες γίνονται σε επίπεδο ηγετικό. Προηγουμένως γινότανε σε παρακάτω επίπεδο, σε μεσαίο στελεχειακό δυναμικό ή στα λεγόμενα trolls του διαδικτύου ή... Ναι. Άρα ο Τσίπρας δεν θα μπορούσε κάτι. Και αυτό που λέει ότι εγώ έκανα στην άκρη για να περάσει το νέο κύμα, νομίζω ότι αυτό το νέο κύμα όπως εμφανίζεται ενδεχομένως δεν είναι και το καλύτερο αυτό που είχε στο μυαλό του. Πάντως, απ' την άλλη όμως δεν μπορώ να παραβλέψω ότι και αυτή η τακτική που θυμίζει, όπως λέγατε προηγουμένως, παίρνω αφορμή από την λέξη CEO, του Διευθύνοντος Συμβούλου, να αντιμετωπίζει ο κύριος Κασελάκης ένα πολιτικό κόμμα σαν επιχείρηση και να κάνει επιθετική εξαγορά, νομίζω ότι με τους μετόχους δεν θα τα πάει και τόσο καλά, γιατί ξέρετε, οι πλειοψηφίες οι οποίες χρειάζονται μετά στις επιχειρήσεις είναι διαφορετικού τύπου από αυτού που ενδεχομένως έχει ο κύριος Κασελάκης στο μυαλό του. Ναι. Έλα Χάρη. Ναι, αμέσως Μαρία, έρχομαι σε ένα. Συνεχίζοντας το σκεπτικό για τον Τσίπρα, νομίζω το ενδιαφέρον στην περίπτωση του Αλέξη Τσίπρα είναι ότι υπάρχουν δύο αναπάντητα ερωτήματα, τα οποία όμως δεν είναι εύκολο να απαντηθούν, είναι περισσότερο ιστορικού ενδιαφέροντος. Το ένα είναι τι ψήφισε ο Τσίπρας την προηγούμενη και τι θα ψηφίσει αυτή την Κυριακή, το ένα. Και το δεύτερο είναι, το είπε περίπου και ο Νίκος Παπάς πρόσφατα, είναι τι συνέβη από την Κυριακή των δεύτερων εκλογών του Ιουνίου μέχρι το μεσημέρι, τρεις-τέσσερις μέρες μετά, που ανακοίνωσε ότι αποχωρεί. Δηλαδή, τι συνέβη από την Κυριακή που είπε, που υπονόησε ότι εγώ δεν φεύγω αλλά θέλω να ξανακριθώ, μέχρι τη μέρα που είπε εγώ τελικά φεύγω. Ναι, ναι. Είναι δύο ιστορικής φύσεως ερωτήματα που έχουν όμως σημασία και για το σήμερα. Μάλιστα. Του ΣΥΡΙΖΑ. Έλα Μαρία. Σε σχέση με την κουβέντα που κάναμε για την επόμενη μέρα στο ΣΥΡΙΖΑ, την εσωκομματική επόμενη μέρα, είναι κρίσιμο να βάλουμε και άλλη μια διάσταση. Όταν μιλάμε για ενδεχόμενη επικράτηση της κυρίας Αξιόγλου, κανείς δεν μιλάει για διάσπαση. Mm-hmm. Όταν μιλάμε για ενδεχόμενη επικράτηση του κυρίου μας Κασελάκη, μιλάμε για το ότι κάποιοι θα φύγουν. Έχεις άρα δίκιο. Λοιπόν εδώ είναι δύο διαφορετικές λογικές. Εκείνη που, αφού μιλάμε έτσι, είναι σαν να θεωρούμε αυτούς που συμπορεύονται με την κυρία Αξιόγλου ότι έχουν ιδιοκτησιακή λογική, ναι, ότι αν δεν περάσει το δικό μας και η δική μας άποψη δεν είναι επικρατούσα, εμείς παίρνουμε το καπέλο μας και φεύγουμε. Ενώ οι άλλοι που υποστηρίζουν τον κύριο Κασελάκη, στην περίπτωση που ιτηθούν, είναι εκείνοι οι οποίοι από ό,τι φαίνεται έχουν περισσότερο δημοκρατικό απόθεμα και θα πούν ότι θα συμπορευτώ. Άρα λοιπόν, είναι εκείνοι που πάνε για τη μονοκομματική ή για την κυβέρνηση συνεργασίας. Πάντως ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Και εδώ να συμπληρώσω, συγγνώμη Μάνος, αυτό που λέει έχει ένα ενδιαφέρον. Ότι η Αξιόγλου είπε σήμερα ότι εγώ εγγυώμαι την ενότητα, αλλά έβαλε για πρώτη φορά και δύο προϋποθέσεις. Είπε εγγυώμαι την ενότητα αρκεί να συμφωνήσουμε στο πολιτικό σχέδιο, δεν το βλέπουμε πολύ πιθανό, σχολιάζω εγώ. Και δεύτερον, είπε στον Κασελάκη ουσιαστικά να μαζέψει και τον Πολάκη. Ναι.
Πάντως θέλω να πω, έχει αυτό είναι αυτό ενότητα λέει, με προϋποθέσεις. Έχει έτσι. Δίκιο σε αυτό που λέει η Μαρία, ότι μιλάμε για διάσπαση. Έχει τις τελευταίες ημέρες μόνο αν εκλεγεί ο Κασελάκης. Εγώ διαφωνώ. Προβλήματα. Το πρώτο, και να πω το εξής όμως. Πρώτη φορά που τέτοιο. Θέλω να ρωτήσω και εσένα, Νίκο, και όλους, έτσι, για να κάνουμε την κουβέντα αυτή. Ναι. Βγαίνει λοιπόν σήμερα η κυρία Χτσιόγλου και σχολιάζει την δήλωση για το κρατήδιο, το λάθος Κασελάκη, έτσι. Και επί της ουσίας, τι λέει η κυρία Χτσιόγλου, ότι πρόκειται για άγνοια, όχι για Σαρδάμ. Αναρωτιέμαι, την επόμενη μέρα, πώς θα μπορέσει η κυρία Χτσιόγλου ή ένας από τους δύο να συνυπάρχουν όταν λέει ευθέως ότι υπάρχει ενδεχομένως ο επικεφαλής του κόμματος να μην γνωρίζει τα εθνικά θέματα. Κοίταξε, δηλαδή, θέλω να πω ότι ίσως είναι λίγο πιο βαρύ από την νοσοκομματική διαφορά. Χαρακτήρισε σήμερα τον Κασελάκη Τραμπ. Έτσι. Mm-hmm. Στις αντιπαραθέσεις και τις κομματικές και τις πολιτικές ήθιστε να ανεβαίνουν οι τόνοι, να ανταλλάσσονται. Θυμάσαι άλλες στις κομματικές εκλογές άλλου κόμματος, ναι, θυμάμαι. Έφτασε στο Πασόκ. Και σε άλλα κόμματα θυμάμαι. Νομίζω δεν έχει αυτή την ένταση. Μεγαλύτερη. Βγήκε ο κύριος Βενιζέλος στον πρώτο των εκλογών στο Ζάπιο. Εγώ είμαι έτοιμος όμως μέχρι εκεί. Η ένταση ήταν τόσο μεγάλη που το ότι μπόρεσαν και συμπορεύτηκαν μετά ήταν θαύμα. Μεγαλύτερη, όντως. Και όμως οι διαφορές ήταν ανάμεσα σε δύο πρόσωπα εδώ πέρα. Σε δύο διαφορές πολιτικές, σε δύο δεν πολιτικές. Είναι τόσο ανάμεσα στα πρόσωπα. Ήταν και πολιτική πρακτική. Είχε τεράστια διαφορά. Απαντήσω στην Κερακλιούμη τώρα. Όχι, αυτό θέλω να πω. Τη διαφορά ήταν και οι δύο δήλωναν πολιτική τότε. Ναι, ναι. Πάντως, επειδή διαφωνώ με αυτό που είπε η Μαρία. Ναι. Για πρώτη φορά ετέθη στην διαδικασία εκλογής νέας ηγεσίας στο ΣΥΡΙΖΑ το θέμα της διάσπασης, ετέθη να το χρεώνουν στον Κασελάκη, λέγοντας ότι ο Κασελάκης με αυτό που κάνει είναι μια πρόβα για να φτιάξει ένα κόμμα το οποίο θα κατέβει στις ευρωεκλογές. Ναι. Θεωρούσαν ότι είναι πρόβα πολιτικής του Κασελάκη, ώστε μετά να φύγει και να φτιάξει ένα κόμμα εν ώψη εκλογών. Αλλά δεν έλεγαν ότι θα πάρει στελέχη. Πώς, μόνος του. Μόνος του. Έλα ρε Μαρία, σε παρακαλώ. Να βάλω λοιπόν... Δεν είναι μόνος του. Για κάτσε... Θα φεύγανε και οι άλλοι. Ναι. Να βάλω λοιπόν στην εξίσωση την αγαπημένη μου παράμετρο. Κράτα τη δήλωση που σου είπα του Τσίπρα που θα κάνει. Ναι. Κράτα τη δυσαρέσκεια που έχει επειδή κάποιοι πήγαν να τον εμπλέξουν. Ότι δεν εξελίχθηκε όπως ενδεχομένως θα άρμοζε. Και το βασικό είναι ότι ο Τσίπρας κατανοεί, όπως και πολλοί άλλοι, ναι, ότι η ελληνική κοινωνία βρίσκεται σε μια διαφορετική πίστα. Αυτός ο εξαμερικανισμός που φέρνει ο κύριος Κασελάκης όντως έχει περάσει. Πάνε οι παλιές μεγάλες ιδεολογίες και τα μεγάλα οράματα. Αυτή και τη στιγμή, αναστοχασμοί. Και οι αναστοχασμοί. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν μεγάλα οράματα. Υπάρχει ένα όραμα, το όραμα της καθημερινότητας, το οποίο έχει πρημοδοτήσει και ο κύριος Μητσοτάκης με τη διαχείριση μετά από... Δεν το λέω ότι το κάνει επίτηδες, αλλά με τόσες κρίσεις που έχουμε περάσει, τι σκέφτεται ο κόσμος, πώς να τη βγάλουμε, πώς να επιβιώσουμε, πώς να τα έχουμε βρούμε, πώς να ζήσουμε. Λίγο ακρίβεια θα ασχοληθούμε για λίγο πώς να ζήσουμε, πώς να τα αρπάξουμε, πώς να φτιαχτούμε. Έτσι. Η διαχείριση καθημερινότητάς του είναι το μόνο αυτή τη στιγμή μεγάλο όραμα της ελληνικής κοινωνίας και των ανθρώπων. Κάτι αντίστοιχο υπάρχει και στην Αμερική. Άρα σε μια κοινωνία, σε μια πραγματική καθημερινότητα δύσκολη και σε μια κοινωνία χαμηλών Κασελάκης προσδοκιών, έχει... Ναι. Μήπως έχει προβάδισμα ένα φωτεινό νέο αφάρτο πρόσωπο. Έτσι ξεκίνησε. Μα έτσι, συμφωνώ απολύτως. Για να πάμε λοιπόν, κύριε Μαύρε, το Πασόκ που είναι σε αυτή τη διαδικασία. Εννοώ ότι εδώ τώρα θα έλεγα ότι έχει γίνει το $1 million question και έχει γίνει billion τώρα πια, έτσι. Διότι το Πασόκ αυτή τη στιγμή, δεν καταλαβαίνω, έχει μια περίεργη κομψότητα στις μη τοποθετήσεις του, που πραγματικά αφαιρεί δυναμική από το σύνολο της αντιπολίτευσης. Και δεν καταλαβαίνω γιατί. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω γιατί. Πραγματικά δεν ερμηνεύεται αυτή η σιγή κατά κάποιο τρόπο. Εγώ θα πιάσω το νήμα από τη βραδιά των εκλογών. Είναι πολύ κομψός ο Μαύρος. Αυτό λέω. Ισορροπείς λέξεις. Εγώ θα έλεγα ότι είναι εξοργιστικά απών. Εγώ θέλω να πω ότι ένα μήνυμα... Θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί τη διπλή ήττα συντριβή του ΣΥΡΙΖΑ, την αποχώρηση του Τσίπρα και όλα αυτά που γίνονται και να αυξήσει το ποστό του.
Το ερώτημα αυτό το θέτω στον Δημήτρη Μαύρο από τη βραδιά των εκλογών, των εθνικών εκλογών. Τι σου λέει? Σε σχέση με το αν κατάφερε το ΠΑΣΟΚ στην κατάσταση σε αυτό το κομμάτι, σε αυτήν την εικόνα του ΣΥΡΙΖΑ, να πάρει κομμάτι. Όχι. Δεν τα κατάφερε, μου απαντούσε ο Δημήτρης Μαύρος. Τώρα έχουμε τον ΣΥΡΙΖΑ στην απόλυτη κρίση. Δεν φαίνεται να καταφέρει να παίρνει κομμάτι, γιατί δεν εμφανίζεται. Δεν έχουμε δει και δημοσκοπικά τέτοιο. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Πρέπει κάπως να κάτσει αυτό το πράγμα, να έχουμε έστω έναν αρχηγό στο ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Και ό,τι εκπέμπει από πλευράς Προσδοκιών. Αλλά ρε Δημήτρη, δεν εντυπωσιάζει αυτή η φοβερή απουσία του ΠΑΣΟΚ? Εγώ το είπα κομψά, όπως το είπες κομψά. Εσύ ισορροπείς τις λέξεις επειδή ξέρεις καλά ελληνικά. Εντάξει, αλλά όμως, το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να για τον να κόσμο ξέρουμε. Τον απλό του ΠΑΣΟΚ. Δεν είναι απορία, είναι ενδεχομένως να είναι εξοργισμένοι. Ναι, έτσι. Ναι. Και θλιμμένοι. Ναι, οι άνθρωποι μέσα από το ΠΑΣΟΚ που όλοι μιλάμε μαζί τους και τα λοιπά, λένε ότι είναι συγκαταβατικοί και κουνάνε το κεφάλι τους σαν να συμβαίνει κάτι εσωτερικά. Ναι. Το οποίο δεν μπορούμε να το ξέρουμε εμείς αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Και φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε, να κομπιάζουμε κι εμείς. Τι ναι, να πούμε. Στο τι μπορεί να συμβαίνει. Δεν μπορείς να κάνεις εικασίες. Εγώ δηλαδή εκ της θέσεως και του ρόλου το οποίο παίζω, μπορώ να μεταφέρω απόψεις όταν συνδέονται με κάτι που μου έρχεται από την κοινωνία. Το μόνο που μπορώ να μεταφέρω είναι ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή ξύνει το κεφάλι του και λέει τώρα εκεί τι γίνεται. Νομίζω το βασικό ερώτημα που. Εγώ θα έλεγα να ρωτήσουμε για τη Μαρία. Ναι, θα ρωτήσω. Γιατί το ΠΑΣΟΚ δεν κάνει περισσότερη φασαρία? Αυτό ρωτάει ο περισσότερος κόσμος. Ναι, έλα Μαρία. Εγώ θα έλεγα ότι οι αυτοδιοικητικές εκλογές σε πολύ λίγες μέρες θα είναι για το ΠΑΣΟΚ ένα πολύ σημαντικό τεστ. Ακριβώς γιατί η δύναμη του ΠΑΣΟΚ ήταν κυρίως στην αυτοδιοίκηση και αυτό έφερνε και τη ζήμωση στην κοινωνία που μετά σου έδινε προσποριζόσουν και ωφέλη και στην εθνική κάλπη. Εδώ λοιπόν από ό,τι είδαμε, οι επιλογές που έγιναν, τουλάχιστον σε επίπεδο περιφερειαρχών, ήταν πάρα πολύ αμήχανες. Δεν είδαμε δηλαδή κάτι καινούριο να έρχεται. Έχω πάει, ας πούμε, μάνι-μάνι με περιφερειάρχες οι οποίοι είναι, διανύουν την 8η δεκαετία της ζωής τους. Ο κύριος Γουρός, παραδείγματος χάρη. Ο κύριος Αποστολίδης, που είναι ακόμα μεγαλύτερος τον κύριο Γουρό. Λοιπόν, και βλέπουμε λοιπόν ότι ήταν μάλλον ανέτοιμο το κόμμα, που δεν θα έπρεπε να είναι, γιατί έκανε και δύο εκλογικές αναμετρήσεις. Ο αρχηγός του έχει παραπάνω από 1,5 χρόνο περίπου, πόσο είναι, κοντεύει 2 στην ηγεσία. Και ξέρετε, το πλεονέκτημα του ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτό. Ακριβώς. Και μάλιστα, και για παράδειγμα, ο καλεσμένος που έχετε. Μπορώ να το πω. Βεβαίως, βεβαίως. Το φυλαξίζω όμως. Ο κύριος Δούκας που έρχεται. Που είναι μια πολύ ωραία υποψηφιότητα. Ναι, ναι. Δεν ανακοινώθηκε 26 Ιουνίου, αμέσως την επομένη των εκλογών. Να πει ένα κόμμα που. Πήρα την εντολή, έχω αυξήσει κατά 40% τις ψήφους μου στην εθνική κάλπη και τώρα έρχομαι να σας πω κάτι. Ότι, όπως μας είπε ο κ. Κασελάκης, ναι. Έχω κάτι να σας πω. Έχω καλούς υποψηφίους για να σας λύσουν τα τοπικά προβλήματα, γιατί το ΠΑΣΟΚ έχει σχέδιο και πλάνο για την αυτοδιοίκηση. Γιατί το ΠΑΣΟΚ έκανε τις αιρετές περιφέρειες και έχει να σας πει ότι αυτοί οι 13 άνθρωποι που εμείς προτείνουμε είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν να σχεδιάσουν πέρα από τα στενά όρια και να θυμίσουν αυτό το παλιό ΠΑΣΟΚ που άλλαξε τη χώρα. Γιατί δεν το έκανε μετά? Πήγαμε. Δεν το ξέρω γιατί δεν το έκανε. Υπήρχε καλύτερη ομάδα και δεν κατέβηκε στο γήπεδο, αυτό είναι το ερώτημα. Ο άνθρωπος όμως, όπως και ο κύριος Δούκας αλλά και άλλους υποψηφίους, τους ανακοινώνανε μέσα στον Αύγουστο, τώρα μέσα στο Σεπτέμβριο κτλ. Δηλαδή. Ειδικά για τον Δούκα έχει απόλυτα δίκιο. Λοιπόν, και τους περιφερειάρχες που είναι πολύ σημαντικό. Να κάνουμε μία παύση στην κουβέντα αυτή και να δώσουμε χρόνο να πούμε δύο λόγια για την καθημερινότητα. Και σε σχέση με την ακρίβεια και όλο αυτό που πραγματικά ταλανίζει και απασχολεί τον κόσμο. Βέβαια, αυτό απασχολεί τον κόσμο. Ο κόσμος ξεφεύγει κιόλας με όλη αυτή την πολιτική κουβέντα, με όλο αυτόν τον καυγά. Αυτό απασχολεί τον κόσμο. Έτσι. Και την Τρίτη λέει έχουμε νέα επιδείνωση Ναι, καιρού και έχεις θα χτυπήσει τα σαλία. Έχεις δίκιο. Θα δούμε τώρα τον κύριο Γιάννη Πάζιο, είναι ο Γενικός Διευθύντης του Αγροτικού Συνεταιρισμού Ένωση Μεσσηνίας. Λάδι. Έτσι, αν μη τι άλλο. Κύριε Πάζιο, είστε μαζί μας. Καλησπέρα κύριε Νιφλή, καλησπέρα και στο πάνελ σας και στους τηλεθεατές. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Υπομονετικά μας παρακολουθήσατε και περιμένατε, αλλά είναι τώρα, έχει τζόγο αυτή η κουβέντα και στην κοινωνία, το ξέρετε κι εσείς. Τώρα, σαφώς. Πείτε μας πού βρισκόμαστε με το λάδι, γιατί είναι δυσίωνα και τα μηνύματα που παίρνουμε από την αγορά. Εδώ μιλάμε για τιμές πλέον. Άκουα προχθές από συναδέλφους σας από τη Λέσβο, που φεύγει το λάδι 5,25 και το δικό τους λάδι το βρίσκουν στο σούπερ μάρκετ έως και 14 ευρώ. 14. Αυτή τη στιγμή, χτες, σε αγροτικό συνεταιρισμό της Μεσσηνίας, η τελευταία πράξη που έγινε σε μια δημοπρασία 27 τόνων οξύτητας
0,4, ήταν 8,35 ευρώ. Η τιμή παραγωγού δηλαδή. Τιμή όπως παραγωγού. Αντιλαμβάνεστε, άρα... ακριβώς είναι 8 ευρώ και 35 λεπτά με, για περσινό ελαιόλαδο, περσινής εσοδείας, μιας και μην ξεχνάμε ότι σε 2 εβδομάδες από τώρα ξεκινάει η νέα συγκομιδή, οπότε φροντίζουν και οι παραγωγοί και οι συνεταιρισμοί να ξεφορτώσουν και να αδειάσουν τις δεξαμενές τους με τα τελευταία λάδια που έχουν μείνει από πέρυσι. Ναι. Άρα, όπως αντιλαμβάνεστε, επειδή είχαμε αρκετές πράξεις και από την εγχώρια αγορά και από την ιταλική αγορά, που δυστυχώς παραδοσιακά το λάδι μας κατευθύνεται εκεί, χήμα, για να τυποποιηθεί εκεί και να καρποθούν εκεί μια μεγαλύτερη υπεραξία. Όπως αντιλαμβάνεστε, το 8,35 στον παραγωγό είναι από τις υψηλότερες τιμές που έχουν διαμορφωθεί τα τελευταία 30 χρόνια το λιγότερο. Και σίγουρα όταν αυτό θα έρθει η ώρα να τυποποιηθεί, θα δούμε τιμές οι οποίες σίγουρα θα ξεπερνάνε τα 13 και 14 ευρώ το λιγότερο στο ράφι. Μα το θέμα είναι ότι το 13-14 ευρώ, κύριε Πάτσια, το βλέπουμε με τιμή αγοράς από τον παραγωγό τα 5 ευρώ και τα 5,25. Αν που ήταν το οξύμορο της αγοράς, το οποίο σαφώς είναι ένα σημαντικό κομμάτι που πρέπει να αναδείξουμε, ότι αυτή τη στιγμή η τιμή του ελαιολάδου ανέβηκε σε επίπεδο παραγωγού από τον Απρίλιο και μετά. Το 80% περίπου της περσινής εσοδείας διατέθηκε από 4,5 έως 5 ευρώ. Έτσι. Άρα στην ουσία φρόντισαν η ενδιάμεση και η τελική, ας το πούμε έτσι, διαθέτευση του προϊόντος να φουσκώσουν τις τιμές, προσπαθώντας να ακουμπήσουν τις όποιες αυξήσεις έγιναν το διάστημα από τον Απρίλιο και εντεύθεν, παρότι είχαν αγοράσει όντως με τιμές πολύ χαμηλότερες. Τώρα αυτή τη στιγμή έρχεται το πλήρωμα του χρόνου και μπορεί για τον παραγωγό αυτό να είναι μια ευχάριστη, θα λέγαμε, συνθήκη. Mm-hmm. Γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, όλα τα προηγούμενα χρόνια οι τιμές ήταν ιδιαίτερα χαμηλές και σε ένα εξοντοτικό περιβάλλον όπου το κόστος παραγωγής έχει ανέβει πάνω από 150%. Σίγουρα το να μπορούν να απολαύσουν τιμές πολύ ανώτερες είναι για αυτούς ικανοποιητικό για να αποσβέσουν τις απώλειες. Από την άλλη πλευρά, ήρθε και η ευθύνη των τυποποιητών πλέον και των διακινητών να καταλάβουν ότι δεν μπορούν να κυκλοφορούν τέτοια προϊόντα ευρείας κατανάλωσης, διεκδικώντας τόσο μεγάλο μερίδιο κέρδους από την αγορά. Ναι. Συγχωρείτε, πόσο θα πάρουμε τον τενεκέ, δηλαδή που είναι 17 κιλά, πόσο είναι ο τενεκέ? 16-17. Ο τενεκέ αυτή τη στιγμή, ναι, χτες, ναι, περίπου διατίθεται στα 140 ευρώ. Χωρίς τα μεταφορικά. Για μισό λεπτό τώρα για αυτό που λέει ο Νίκος, γιατί έχετε το νόημά του και εσείς το ξέρετε καλύτερα αυτό. Όλοι, σε κάθε ελληνική οικογένεια, υπάρχει ένα γνωστό που βγάζει λάδι και μπορεί κάποιες οικογένειες. Είναι παραοικονομία αυτό, αλλά ισχύει. Είναι ελληνική παράδοση. Το έπαιρνε 70 ευρώ. Θα πάρει ένα τενεκέ ίσως κάποια ελληνική οικογένεια. Αυτό το έχει βγάλει ο παραγωγός, δεν έχει μεσάζοντα, προσέξτε τώρα. Το έχει πάρει, το έχει βάλει στο Port Pangas και πηγαίνει στο μαύρο και το πουλάει. Ναι. Αυτό το πουλάει 140 ευρώ γιατί? Γιατί στις προηγούμενες τιμές μιλούσαμε για το κέρδος των, για την κερδοσκοπία ή την εσροκέρδεια των μεσαζόντων. Εδώ ο παραγωγός όμως που δεν κόβει ούτε απόδειξη, δεν πληρώνει το ΦΠΑ οτιδήποτε άλλο, το πουλάει και εκείνος 140 ευρώ. Προς το, δεν θέλω να τα ρίξω στους παραγωγούς. Λέω ότι εδώ όμως ζούμε και το παράλογο. Ότι ο άλλος το μόνο που έχει βάλει είναι το Port Pangas του. Δεν έχει βάλει τίποτα, το βάζει το ιδέα και ναι, το δίνει ναι. Στο φελέκι. Αυτό σχετίζεται, κύριε Νιφλή, με το κομμάτι της εθνικής στρατηγικής γύρω από το προϊόν. Οι Ισπανοί το έχουν καταργήσει από τη δεκαετία του 80, τον περίφημο τενεκέ που εμείς ακόμα διακινούμε. Mm-hmm. Εδώ στην Ελλάδα είναι ζητούμενο, το οποίο όντως μας αφορά εδώ και χρόνια, αλλά δυστυχώς όσο δεν επενδύουμε στην τυποποίηση και αφήνουμε τη χήμα διακίνηση είτε σε επίπεδο παραγωγού είτε σε επίπεδο εμπόρων, δυστυχώς σαφώς θα καρπώνονται την υπεραξία αφενός οι μεταποιητές τρίτων χωρών, αφετέρου θα υπάρχει μια μορφή τέτοιας οικονομίας, παραοικονομίας, η οποία θα συνεχίζει και θα ανθίζει όσο εμείς το επιτρέπουμε. Μάλιστα. Το ζήτημα είναι ότι και αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί, δεν το συζητάμε. Απλά μην ξεχνάμε ότι ζούμε ιδιαίτερες συγκυρίες αυτή τη στιγμή. Ναι. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε μια παγκόσμια παραγωγή η οποία έχει μια συρρήκνωση του 50%. Φέτος στην Ελλάδα αναμένουμε 50% λιγότερες ποσότητες. Mm-hmm. Άρα, όπως αντιλαμβάνεστε, θα έχουμε ίσως και ακόμα μεγαλύτερες τιμές. Μάλιστα. Βέβαια, θα πει κάποιος πού θα κυμανθεί η αγοραστική δύναμη των καταναλωτών, η οποία έχει εξαντληθεί και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη λόγω του υψηλού πληθωρισμού. Όμως, μην ξεχνάμε ότι είναι ένα βασικό προϊόν το οποίο συνδέεται με υγειοπροστατευτικές δυνατότητες. Άρα δεν είναι και τόσο εύκολο να υποκατασταθεί. Ναι, σίγουρα όμως τα πρώτα σημάδια της κατανάλωσης λένε για μια πτώση του 20%. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μάλλον θα σας ψάξουμε να βρούμε κανένα τενεκέ. Έτσι. Δεν είναι τυχαίο ότι το πιο trendy προϊόν να αγοράσει κανείς ήδη από μαγαζιά που πουλάνε ήδη σπιτιού ή από τα σούπερ μάρκετ είναι το φυσιτήρι που απλά ψεκάζει λάδι. Ψεκάζει το λάδι. Ναι, τώρα πια είναι. Ναι, και τώρα λέω. Έχει ακαρπία φέτος, γιατί ήταν καλός ο καιρός. Ναι, κάπου διάβασα ότι στα σούπερ μάρκετ, επειδή είπε ο Δημήτρης, βάζουν εκεί στα λάδια. Ναι.
στα τετράκυλα, πεντάκυλα πόσο είναι, αυτά τα ειδικά, τα αντικλεπτικά. Ναι. Είναι κάτι που είχε ξεκινήσει και από το εξωτερικό και κυρίως με το φούτυρο, αν θυμάστε, στη Βρετανία που έβαζαν αντικλεπτικά και οτιδήποτε άλλο. Ναι. Το θέμα όμως είναι ότι εδώ είναι 150. Η διαδρομή των μεσαζόντων που είναι ανεξέλεγκτο. 150 τον τενεκέ. Δεν λέμε για το σούπερ μάρκετ. Εδώ πάντως να πούμε και το εξής. Αυτό που είπες πολύ σωστά. Ναι. Που θα πας εσύ, εγώ να πάρω από κάποιον. Το θέμα πάντως είναι και αν αντιμετωπίζεται η κατάσταση όχι της ακρίβειας, το ένα κομμάτι είναι ακρίβεια, το άλλο είναι η εσχροκέρδεια. Έτσι. Και θεωρώ ότι έχουμε μπει σε μια διαδικασία να αντιμετωπίσουμε την εσχροκέρδεια με πλατφόρμες, καταγγελίες κτλ. Και νομίζω ότι αν δεν γίνει έλεγχος, δεν αντιμετωπίζεται η εσχροκέρδεια. Ούτε με έλεγχο μπορεί να αντιμετωπιστεί έτσι απλά, γιατί δεν έχουμε τους μηχανισμούς σε ποσότητα μηχανισμών. Mm-hmm, mm-hmm. Αυτό το οποίο είπε ο άνθρωπος ότι στο εξωτερικό απαγορεύουν τη διακίνηση του χύμα λαδιού, παραδείγματος χάρη, είναι ένα μέτρο το οποίο είναι ουσιώδες. Δεν είναι τυπικό. Αυτό λοιπόν το οποίο διαισθάνομαι που γίνεται όχι μόνο στον κλάδο των τροφίμων, αλλά παντού, είναι ότι μένουν σκοπίμως παράθυρα ανοιχτά για να επιβιώνουν κάποιοι κλάδοι και να βγάζουν λίγο παντεσπάνι. Αυτό τώρα πρέπει να το ζυγίσουμε. Μάλιστα. 14 στο λάδι, 15 η φέτα, πού θα βγούμε. 3 στο λάδι, 3 στο ξύδι. Όχι, 14 στο λάδι, 15 η φέτα, πού θα βγούμε. Να πω ότι σήμερα ανεβάσαμε στο ενικό στα ντοματάκια βιολογικά, στη συγκεκριμένη αλυσίδα σούπερ μάρκετ. Πόσο λέτε το κιλό? Πόσο? 22 ευρώ το κιλό. Ιησούς Χριστός. Χρυσωμένα φαντάζομαι. Εδώ είχα πει... Αυτό ήταν ο τίτλος που έβαλα, αλλά δεν ήταν. Αυτά τα που είναι σαν πλαστικό. Ναι. 9,5 ευρώ τα βρήκα την προηγούμενη εβδομάδα. 20, από 3 ευρώ. 22,45 αν δεν κάνω λάθος το κιλό. Απλώς επειδή ήμουν 9 και γέρασα με τη διαφορά της τιμής από το ράφι στο χωράφι. Έτσι. Να θυμίσω ότι στις πρώτες φάσεις του μνημονίου που είχαμε και τα κινήματα κατά των μεσαζόντων και όλοι θα τα βάζανε με τους μεσάζοντες, δεν έχω δει να γίνεται σωστό. Κάτι. Και εδώ τώρα θέλει μια παρατήρηση γενναία πολιτική, γιατί η έλεγχη. Είναι πολύ σχετικό το πώς θα γίνουν. Γιατί τι θα δούμε? Θα δούμε τιμολόγιο, αποθήκη, τιμή. Δηλαδή πώς θα γίνουν όλα αυτά? Αξιώθηκαν και οι συνεταιρισμοί. Κύριε και κυρία. Και η Ελλάδα, να συμπληρώσουμε μια φράση μόνο, ότι εκτός ότι δεν έχει μηχανισμούς ελέγχου, δεν έχει και καταναλωτικό κίνημα, έτσι. Δηλαδή στη Βόρεια Ευρώπη, αν έχεις το προϊόν Α που κάνει 5 ευρώ. Τώρα θα πάρω την πράσινη προϊόν Β που κάνει. Εγώ ήμουν νιός και γέρασα. Και το προϊόν Β που κάνει 10 ευρώ, το ακριβώς δεν το αγόραζε κανένα. Το 2008, πόσες ήταν οι καταναλωτικές οργανώσεις στην Ελλάδα? Θέλετε να ακούσετε, γιατί το είχαμε αποδείξει πριν από 83. Δεν ξέρω αν τις έχετε δει εσείς τις 83 καταναλωτικές οργανώσεις, εκ των οποίων ένα πολύ μεγάλο ποσοστό επιδοτείται από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Ο καταναλωτή, ποιος είναι ο πρώην? Ο κύριος Αγορίτης. Αλλά το θέμα είναι ότι εδώ έχει δίκιο ο Χάρης, ότι δεν υπάρχει καταναλωτικό κίνημα στην Ελλάδα. Κίνημα όχι με τη μορφή αυτή που λες. Να είναι ο κόσμος μέσα στο σούπερ μάρκετ να πει ότι εγώ είναι ακριβό, δεν το αγοράζω. Να ακούγεται. Να ακούγεται και να έχει λόγο. Αυτό λέμε, δεν λέμε το κινηματικό της διαμαρτυρίας. Να ακούει, να έχει λόγο. Θα γίνουμε όλοι fit, δεν θα τρώμε. Αυτά είναι τα βασικά θέματα. Από αυτό, Μαρία μου. Ξέκασμα. Τα βασικά θέματα αυτά είναι και έτσι. Δεν βλέπω αυτοί που διεκδικούν την ηγεσία στο ΣΥΡΙΖΑ να ασχολούνται με αυτά. Μάλιστα. Έτσι. Εδώ δεν ασχολείται ούτε η κυβέρνηση. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ απόψε. Κύριε Μαύρα και κύριε Φελέκη μου, κυρία Καρακλιούμη. Έτσι. Χάρη μου. Να σε καλά, σύντροφε. Εμείς πήγαμε να αποχαιρετήσουμε, να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί αμέσως μετά έχουμε πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Έτσι, με τον κύριο Χαριδούκα, τον υποψήφιο για τον Δήμο της Αθήνας. Πασόκ τον υποψήφιο, να το πούμε. Πασόκ. Παλαιός Παμκίτης και αυτός. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, καλό σας βράδυ. Εμείς επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά με τον κύριο Χαριδούκα εδώ στο στούντιο. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στο Evening Report, σε ένα tête-à-tête με τον υποψήφιο για το Δήμο της Αθήνας, τον κύριο Χάρη Δούκα, υποψήφιο υποστηριζόμενο από το ΠΑΣΟΚ, έτσι, με τη στήριξη του ΠΑΣΟΚ. Δυνάμεις, βέβαια, και άλλες δυνάμεις βέβαια στο ΠΑΣΟΚ. Και ξέρετε, με διόρθωσε πριν η Μαρία Καρακλιούμη, το άφησα πίσω και θα σας πω γιατί. Πρώτον, σε αυτή την περίοδο δυστυχώς μιλήσαμε πολύ λίγο για την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί τον πρώτο λόγο τον είχαν οι εκλογές στο ΣΥΡΙΖΑ. Απ' την άλλη πλευρά, μερικές φορές μου κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση που εμείς αναλωνόμαστε με τη στήριξη των κομμάτων στα πρόσωπα για ανθρώπους οι οποίοι αναλαμβάνουν και κρίνονται για το πώς θα μαζέψουν τα σκουπίδια, πώς θα έχουν καθαρώσει τους δρόμους, πώς θα κάνουν κανένα έργο υποδομής, με όλα αυτά. Δεν ξέρω δηλαδή αν έχει τόσο μεγάλο νόημα. Δηλαδή,
το να λέμε αν ο Χάρης Δούκας, αν ο Μπακογιάννης, αν ο Ζαχαριάδης έχουν τη στήριξη του κομμάτου. Νομίζω ότι είναι και λάθος να είναι ένας τρίτος γύρος βουλευτικών εκλογών. Είχαμε δύο γύρους, είναι ο κόσμος πολύ κουρασμένος και όπως το λέτε πρέπει να είναι αυτοδιοικητική η πρόταση και να μπορέσουμε αυτό το λίγο χρόνο να μιλήσουμε για την Αθήνα και ο κάθε υποψήφιος για την περιοχή που κατεβαίνει και να πούμε δύο-τρία θέματα βασικά. Θεμελιώδη, καθαριότητα, πεζοδρόμια, ασφάλεια, περιβάλλον, οξυγόνο. Τα ξέρετε τα θέματα της Αθήνας, ενώ καταλαβαίνετε, εννοώ, έχετε προλάβει, τα έχετε μελετήσει, τα έχετε βάλει κάτω με την ομάδα σας, έχετε δει πού πονάει η Αθήνα, σας το λέω και ως κάτοικος της Αθήνας. Ποια περιοχή? Εγώ είμαι πλατεία Αμερικής, δύσκολη περιοχή. Πολύ δύσκολη περιοχή. Δύσκολη περιοχή. Και μπορούμε να συζητήσουμε και συγκεκριμένα πράγματα, αν θέλετε, και να σας πω. Γίνεται, αλλά αυτό που θέλω να μας πείτε απόψε είναι προτεραιότητες. Για εσάς, ποιες είναι? Να πούμε ότι το βασικό είναι ότι σαν επάγγελμα είμαι καθηγητής και σχεδιάζω πόλεις, μετασχηματίζω πόλεις, κάνω περισσότερο βιώσιμες, περιβαλλοντικά και κοινωνικά προστατευτικές και είναι για μένα μεγάλη τιμή που μπορώ να καταθέσω μια πρόταση τέτοιου τύπου για την Αθήνα και το στοίχημα για εμένα είναι να προσεγγίσω πάρα πολύ τις γειτονιές, να μιλήσω με τις γειτονιές, να κυκλοφορήσω σε όσο το δυνατόν περισσότερες από τις 50 και πλέον γειτονιές των 5 κοινοτήτων της Αθήνας. Το έχω κάνει σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό και να γράψω παρέα με τους κατοίκους της πόλης και των γειτονιών το πρόγραμμά μας. Έχω ήδη πάει σε αρκετές, Παγκράτη, Πατήσια, σε πόλια, Κολωνό, δύσκολες περιοχές. Και νομίζω ότι το βασικό συμπέρασμα είναι ότι είναι μια πόλη που είναι ανοχήρωτη και όχι μόνο περιβαλλοντικά και κοινωνικά, αλλά μιλάμε για υποβαθμισμένες περιοχές και υποτιμημένη καθημερινότητα. Ναι. Δηλαδή χάσαμε, νομίζω γι' αυτό θα πάω και στις προτεραιότητες, τα θεμελιώδη, τα στοιχειώδη, τα βασικά. Ναι. Είχα πάει πρόσφατα και σε ένα debate με μικρά παιδιά και μου βάζανε ένα θέμα το οποίο είναι πολύ κρίσιμο. Δεν έχουν χώρους να παίξουν. Δεν έχουν δηλαδή πάρκα. Είναι ένα πάρκο ανά 8.000 κατοίκους στην Αθήνα, όταν ο μέσος όρος είναι ένα πάρκο ανά 2.000 κατοίκους. Ναι. Είναι μεγάλο το κόστος? Όχι, υπάρχουν οι χώροι. Υπάρχουν. Αλλά είναι μια προτεραιότητα αυτή. Δεν έχουν χώρο για να παίξουν ποδόσφαιρο 5x5 και πάνε, για παράδειγμα, σε άλλες περιοχές και πληρώνουν χρήματα. Κάνουν δηλαδή μια και δύο ώρες ταξίδι για να μπορέσουν να παίξουν μπάλα. Άρα, εμείς τι λέμε? Εγώ θα σας πω ότι μου έχει κάνει εντύπωση η αλλαγή, γιατί έτσι κάνουμε μια ελεύθερη συζήτηση ως κάτοικος και εγώ αντιμετωπίζω υποψήφιο αυτή τη στιγμή. Και θέλω να ακούσω και με ενδιαφέρον βεβαίως και τα πρόβλημα. Τα pocket park, ας πούμε, εμένα μου έκαναν θετική εντύπωση. Πού θέλω να καταλήξω, θέλω να μου πείτε κάτι θετικό. Είναι όμως θετικό. Θέλω να το πω. Χαίρομαι που το λέτε, γιατί έχουμε συνηθίσει έναν σκυλοκαυγά που γίνεται πριν από τις εκλογές. Και η αλήθεια είναι ότι σε πολλές περιπτώσεις και στις προηγούμενες θητείες βλέπαμε ένα επίπεδο συνεργασίας των παρατάξεων μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, υπάρχει η πρόθεση από εσάς, είτε πάρετε τη Δημαρχία, είτε δεν την πάρετε, είστε δεύτερος ή σε όποια άλλη θέση, που σας ευχόμαστε καλή επιτυχία, αλλά λέω με όποια σύνδεση στο Δημοτικό Συμβούλιο συνεργασίας. Δηλαδή, να μπείτε σε μια διαδικασία ή σταθερά το όχι, γιατί ο άλλος είναι από άλλο κόμμα ή οτιδήποτε άλλο? Είμαι από τη φύση μου άνθρωπος της συνεργασίας και των συγκλήσεων και μάλιστα συζητάω τις ιδέες μου και τις απόψεις και όπου υπάρχουν δυνατότητες συγκλήσεων να τις δουλέψουμε παρέα. Όμως, οφείλω να πω ότι αν ήθελα να συνεργαστώ με τον κύριο Μπακογιάννη και αν πίστευα ότι είναι. Είτε είναι στη δεύτερη θέση εκείνος. Ακριβώς. Και δεν είναι, λέω. Βεβαίως. Αν ήθελα να συνεργαστώ με τον κύριο Μπακογιάννη για να βελτιώσουμε δύο-τρία πράγματα, δεν θα χρειάζονταν να κατέβω και να παρατήσω το Πολυτεχνείο και τις δουλειές μου και να μπλέξω σε ένα αυτοδιοικητικό σχήμα και σε μια μεγάλη περιπέτεια ζωής. Σωστό είναι και αυτό. Για εμένα, άρα πιστεύω ότι το πρόβλημα είναι βαθύτερο. Και είναι ότι χρειάζεται η πόλη μια αλλαγή κατεύθυνσης. Νομίζω δηλαδή ότι είναι μια οπισθοδρόμηση αυτό το οποίο συμβαίνει τα τελευταία 4 χρόνια και το λέω γιατί δεν είναι μόνο μεγάλος περίπατος που είναι ένα βατερλό στην υλοποίησή του, αλλά είναι ότι όλη αυτή την περίοδο που πόλεις μετασχηματίστηκαν. Και όχι μικρές πόλεις, παλιότερα λέγαμε μια μικρή πόλη στην Ισπανία, στην Ιταλία, αλλά η Βαρκελόνη, το Παρίσι. Με ποιο τρόπο, γιατί εμείς τα ακούμε πολλά χρόνια τώρα. Θα σας πω με ποιο τρόπο. Το Παρίσι, για παράδειγμα, έφτιαξε όλο το κέντρο του και έφτιαξε μεγάλες πεζοδρομήσεις, δίκτυα με ποδηλατόδρομους, μείωσε με συγκεκριμένο τρόπο πολύ ήπιο και μαζί με τις γειτονιές τα αμάξια και κάνει το Paris Respire που είναι μια ολόκληρη προσέγγιση και μάλιστα κάνει Ολυμπιακούς και στο Σικουάνα για μια σκηνή, μια καθαριότητα, κολυμπάνε ήδη. Στο Άμστερνταμ πεζοδρομήσανε και αλλάξαν ολόκληρες γειτονιές με πάρα πολύ πράσινο, συμπαγής χώρους πρασίνου και όχι ζαρντινιέρα και πλακάκια. Άρα φυσικά σφουγγάρια ώστε να μην πλημμυρίζουμε σε κάθε καταιγίδα και να μην βλέπουμε σκηνές όπως τον Ευαγγελισμό, που μια γυναίκα κρατιόταν από μια κολόνα στο κέντρο της Αθήνας.
Και αυτός ο δρόμος, γιατί θα το θέσω αυτός σοβαρό παρόν, πρόβλημα. Άλλο θέλω να πω. Ανήκει στο Δήμο ή στην περιφέρεια. Και εκεί θέλω να αναφερθούμε. Δηλαδή θέλω να πω ότι η Βασιλής Σοφίας ανήκει στην περιφέρεια. Πολύ σωστά το βάζετε. Το θέμα είναι το εξής όμως, ότι εκεί είναι και τα όρια, και δεν θέλω να διακόψω τον ηρμό σας, γιατί έχετε επισημία διαδικασία να το αναπτύξετε, αλλά εδώ έχουμε και το κλασικό, την ελληνική παθογένεια, κλασική παθογένεια, που λέει το πεζοδρόμιο στο Δήμο, ο δρόμος στην περιφέρεια, η νησίδα στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Σωστά. Ξέραμε λοιπόν όλοι ότι στο Βόλο είχαμε ακραίες καταστροφές και ανθρώπινες απώλειες. Ερχόταν η καταιγίδα κάτω, ήταν πολύ χαμηλότερης έντασης και είχε βγει ο κ. Μπακογιάννης και πει ότι είμαστε καθόλου έτοιμοι. Ναι, ναι. Πώς ήταν καθόλου έτοιμος, αν δεν είχε στο βασικότερο δρόμο της Αθήνας διασφαλίσει μαζί με την περιφέρεια, ναι, ναι, σε συνεργασία, ότι δεν θα πλημμυρίσει και θα πρέπει να κρατιούνται οι μεγάλες ηλικία άνθρωποι από μια κολόνα. Ναι. Άρα αυτό είναι μια προσέγγιση πόλης ανοχήρωτης. Μου λένε κάποιοι, είπες για τα φρεάτια, ότι πρέπει να καθαρίσουν και πιανού είναι η υποχρέωση. Μα σοβαρά μιλάμε τώρα. Δηλαδή, σε συνθήκες κλιματικής κρίσης, με τόσο ακραία φαινόμενα, με ανθρώπινες ζωές να χάνονται, η κουβέντα στην Αθήνα είναι αν θα πάρει ο κύριος Μπακογιάννης τον υπεύθυνο περιφερειάρχη να καθαρίσουν τα φρεάτια. Mm-hmm. Και να σας πω όμως και κάποια που είναι της δημοτικής αρχής. Ποια είναι τα δίκτυα ουρίων υδάτων σήμερα στην Αθήνα? Κανείς δεν ξέρει. Το ξέρετε ότι σήμερα έχουμε δίκτυα ουρίων υδάτων κυλημάτων, δηλαδή λίμματα μαζί με νερά, mm-hmm, να καταλήγουν σε συγκεκριμένες περιοχές μαζί στα ίδια δίκτυα. Αυτό είναι δυνατόν να συμβαίνει το 2023. Νομίζω λοιπόν ότι χρειάζεται μια άλλη προσέγγιση για την πόλη και θέλω να είμαι ξεκάθαρος, γιατί μιλάτε για συνεργασίες, ότι το ξέρετε κι εσείς πάρα πολύ καλά, έτσι είναι το σύστημα αυτοδιοίκησης. Είναι ο Δήμαρχος ο οποίος έχει τον απόλυτο έλεγχο. Ναι. Όπως συμβαίνει με το σύστημα των αυτοδιοικητικών εκλογών, όπως είναι με τους δημοτικούς συμβούλους, όπως εκλέγονται από την πρώτη παράταξη. Άρα υπάρχει μπροστά μας ένα ξεκάθαρο δίλημα. Ή θα συνεχίσουμε την περιπέτεια των μεγάλων περιπάτων, είπε ο κ. Μπακογιάννης ότι είναι ένα έργο πρότυπο, έτσι είπε. Mm-hmm. Πρότυπο σημαίνει θα απλωθεί και στην υπόλοιπη Αθήνα. Mm-hmm. Και άρα αυτό το χάος, το κυκλοφοριακό, και όχι μόνο θα το ζήσουμε τα υπόλοιπα 5 χρόνια σε μεγαλύτερη ένταση, ή έχω μία άλλη πρόταση, περιβαλλοντικά και κοινωνικά προστατευτική, που αναπτύσσω και που νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει την Αθήνα και βελτιώσει ζωή μας. Βέβαια, θέσετε δομικά προβλήματα της Αθήνας. Νομίζω ότι τα προβλήματα είναι πολύ δομικά. Είπατε για τους αγωγούς ομβρίων και αναρωτιέμαι πώς ένας δήμαρχος το πιάνει από τον αγωγό ομβρίων υδάτων και φτάνει στο μοντέλο του Παρισιού. Δηλαδή, η μεταρρύθμιση, καταλάβατε τι εννοώ. Ότι πολλές φορές μιλάμε για φαραωνικά έργα, για μετασχηματισμούς, ναι, λαμπερά πράγματα, όταν επί της ουσίας το πρόβλημα γίνεται, είναι να μην πω πού, στους αγωγούς των ομβρίων. Ναι. Ακριβώς. Είχε προϋπολογιστεί μια μελέτη 3,5 εκατομμύρια, πολύ σημαντική για εμένα, το 2018, για να μελετηθεί ακριβώς πώς θα θωρακίσουμε με όλα αυτά τα δίκτυα και βεβαίως με τους λόφους και να δημιουργήσουμε αντίστοιχα αντιπλημμυρικά έργα την Αθήνα. Μελέτη. Ναι. Θωράκισης απέναντι στα ακραία κλιματικά φαινόμενα. Η μελέτη αυτή δεν έγινε ποτέ. Τα λεφτά αυτά πήγανε περίπατο. Σήμερα δηλαδή που συζητάμε στην Αθήνα, δεν υπάρχει μια ολοκληρωμένη μελέτη που να αξιοποιεί τα 5 βουνά και τους 7 λόφους στην Αθήνα και να δημιουργεί την απαραίτητη θωράκιση που δημιουργούνται σε όλες τις άλλες πρωτεύουσες, ξέροντας ότι είμαστε στο επίκεντρο της κλιματικής κρίσης και τα επόμενα χρόνια όλοι οι επιστήμονες το λένε ότι θα έχουμε σοβαρά προβλήματα ανθρώπινης διακινδύνευσης αν δεν πάρουμε σοβαρά μέτρα. Ναι. Και δεν είναι μόνο όμως τα περιβαλλοντικά. Προσέξτε τι γίνεται με τα σχολεία. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή, όπως το 19ο στην Αχαρνών, μπορεί να το ξέρετε και εσείς, σχολείο, που σε πιάνει η ψυχή σου να μπεις και είχαν πάει πριν 4 χρόνια 200 παιδιά προσωρινά σε ένα σχολείο που δεν έχει αυλή, δεν έχει παράθυρα, για να κάποιες λίγες, μια μικρή περίοδο, κάποιους λίγους μήνες και είναι 4 χρόνια εκεί. Στο Βοτανικό υπάρχουν παιδιά 5 χρονών στην προσχολική εκπαίδευση που κάνουν μάθημα σε κοντέινερ. Πριν λίγες μέρες έπεσαν. Εδώ, συγγνώμη πάλι. Ναι. Γιατί εδώ. Κάποιοι σοβάδες, όμως είναι σημαντικό να το πούμε, ναι, και χτύπησαν τις μαθητές. Ναι, ευτυχώς ελαφριά, σε ένα σχολείο που έχει συνέχεια τέτοια προβλήματα. Mm-hmm. Και ρωτάω, είναι τόσο δύσκολο σε μια συνθήκη που ο προϋπολογισμός του Δήμου είναι. Το είπα και είδα τον κύριο Παγκογιάννη να λέει ότι η Μούντις μας αναβάθμισε 1 δις 100 εκατομμύρια κάθε χρόνο να δώσουμε χρήματα για να φτιάξουμε τα σχολεία μας, για να είναι αξιοπρεπείς και ασφαλείς οι συνθήκες. Είναι κάτι αυτό σύνθετο. Εγώ λέω ότι αυτό είναι η δική μου προτεραιότητα. Συμφωνώ απολύτως με αυτό που λέτε και κυρίως για τα κοντέινερ, γιατί το φωνάζω και εγώ πολλά χρόνια από το ραδιόφωνο. Που το έχετε έτσι πει και σας ευχαριστώ που το βάζετε στα θέματα, γιατί το είχατε βάλει και από τις πρώτους. Ναι, το θέμα είναι το εξής. Θα ξεπεράσετε δηλαδή αυτήν την, κατ' εμέ λάθος,
γραφειοκρατία που λέει ότι ο Δήμος δεν χτίζει σχολείο, ο Δήμος το συντηρεί. Το χτίζει. Το συντηρεί όμως. Έτσι. Το συντηρεί. Εκεί κρίνεται ο Δήμος. Πώς είναι να τον αφήσει και να πέφτουν οι σοβάδες. Όχι, γιατί έχει σημασία αυτό. Αν πείτε ότι εγώ θα είμαι ένας δήμαρχος που καλώς εγώ θα πω, γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια το ότι λέει κτύπη οτιδήποτε άλλο και διαθέτω εγώ δεσμεύομαι ότι και φτιάχνω ένα σχολείο. Εγώ δεσμεύομαι τα θέματα των σχολικών υποδομών θα είναι η πρώτη μου προτεραιότητα. Είναι νομίζω ένα θέμα το οποίο έχει πρέπει να έχουμε δείξει πολύ μεγάλη ευαισθησία. Είναι ντροπή για τις Αθηναίες και τους Αθηναίους που πληρώνουν τα ακριβότερα δημοτικά τέλη, πολύ πιο ακριβά από τη Γλυφάδα και το Μαρούσι, να έχουν αυτές τις υπηρεσίες. Και είναι ντροπή για τους ανθρώπους που ζουν στο Ρούφ, στα Σεπόλια, στα Πετράλωνα και σε άλλες δύσκολες περιοχές να μην έχουν καμία υπηρεσία. Να μην μπορούν τα παιδιά τους να πηγαίνουν με ασφάλεια σχολεία, να εισπνέουν πολύ χαμηλής ποιότητας αέρα. Ναι. Να έχουν τρομερή ηχορύπανση. Και για να φτάσουν στις δουλειές τους, γιατί πολλές φορές τα μετρό δεν έχουν πρόσβαση στα μετρό, να χρειάζονται 2 ώρες για μια απόσταση 10 χιλιόμετρα. Να σας ρωτήσω, επειδή το βάλατε το θέμα και καλά κάνετε, το θέμα της ηχορύπανσης έχει λύσει. Η αλήθεια είναι ότι σε καμία προεκλογική περίοδο, ή μάλλον το θέμα της ηχορύπανσης μεταξύ των debate που γίνονται μεταξύ των υποψηφίων. Δεν έχει χώρο. Δεν τον αλεί κανείς. Έχει τόσο μεγάλο. Έχει λύσει αυτό, το έχετε μελετήσει. Θεωρείτε ότι υπάρχει χώρος να γίνουν πράγματα σε αυτό? Και εννοώ ως δημοτική αρχή. Ακριβώς. Γιατί θα πάμε μετά και στην ασφάλεια για να πούμε τι μπορεί να είναι κάνει. Είναι ένα πρόβλημα πάρα πολύ δύσκολο και εγώ το έχω ζήσει και στον Γκάζι, όπου το προηγούμενο διάστημα ήταν πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Τώρα έχει πέσει γενικά η περιοχή και είναι λιγότερο σύνθετο. Όμως θέλω να δώσω 2 πράγματα για να έχετε την εικόνα και σε ευχαριστώ για την ερώτηση. Το πρώτο είναι ότι είμαστε θορυβώδεις. Το 2014 ήταν τελευταία μέτρηση. Το 2014, είμαστε 2023. Και τότε τα νούμερα δείχναν ότι είμαστε η πρώτη πρωτεύουσα σε θόρυβο. Κοντά στο 90% της δραστηριότητας μας είναι πάνω από τα όρια τα επιτρεπτά. Το δεύτερο είναι, έχουμε φτιάξει στρατηγικές μείωσης θορύβου? Η απάντηση είναι όχι. Ποιες δηλαδή περιοχές, ποιοι δρόμοι μπορούμε να τους αλλάξουμε την κυκλοφορία με συγκεκριμένες μονοδρομήσεις, σε ποια μαγαζιά πρέπει να περιορίσουμε, αν θέλετε, το θόρυβο, σε ποιες άλλες περιοχές με περισσότερα δέντρα και πράσινο μπορούμε να μειώσουμε τα ντεσιμπέλ? Και βεβαίως και είναι και κάτι άλλο που είναι το πιο σημαντικό για εμένα. Mm-hmm. Πήγαμε στη Δημοτική Αστυνομία και τους είπαμε, ελέγχετε αυτές τις ιστορίες. Και μας είπαν ότι, κοιτάξτε, εμείς μπορούμε να προχωρήσουμε, αν και έχουμε δυσκολία με τον κόσμο, σε μεγαλύτερους ελέγχους και σε πρόστιμα. Όμως αυτά, είμαστε σίγουροι ότι θα σβήνονται μετά. Δεσμεύουμε λοιπόν σαν Δημοτική Αρχή, θα στηρίξουμε τη Δημοτική Αστυνομία και κάθε τι που είναι νόμιμο θα το προστατεύσουμε με κάθε τρόπο. Είναι λοιπόν ένα το θέμα της ηχορύπανσης, λέω εγώ, που δεν λύνεται μόνο από το Δήμο. Καταλαβαίνετε πώς περιγράφεται. Είναι θέλει προφανές. Συνεργασία. Είναι αλλά πολύ, πρέπει να μπει, πρέπει να μετρηθεί και να σχεδιάσει. Πάμε σε ένα άλλο κομμάτι το οποίο δεν λύνεται επίσης μόνο από το Δήμο. Εγώ θα βάλω άλλα 2. Ένα είναι η ασφάλεια. Δεν μπορεί μόνο στο Δήμο. Δεν γίνεται. Φαντάζομαι. Εκτός και αν έχετε άλλο σχέδιο. Και το τρίτο είναι το κυκλοφοριακό. Σε αυτά τα 2 θέλω να πάμε. Ασφάλεια. Κυκλοφοριακό, αν έχει λόγο ή χώρο πρωτοβουλίας ο Δήμος για το κυκλοφοριακό ή για την ασφάλεια. Πάμε ασφάλεια, που είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Βέβαια. Και πάρα πολύ σύνθετο και είναι από τα πρώτα προβλήματα που βάζουν όλοι στην Αθήνα. Όπως ξέρουμε, για να είναι μια πλατεία ασφαλής, πρέπει να κάνεις 3 πράγματα. Να τη φωτίσεις, να την έχεις καθαρή και ταυτόχρονα να τη γεμίσεις με κόσμο. Mm-hmm. Γίνονται αυτά τα 3 πράγματα σήμερα στην Αθήνα? Στις περισσότερες πλατείες, όχι. Δεν έχουμε επαρκή φωτισμό, δεν είναι καθαρές οι πλατείες και βεβαίως δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε δραστηριότητες πολιτιστικές και αθλητικές, να δημιουργήσουμε όχληση και όσμωση κοινωνική μέσα σε αυτούς τους χώρους. Γι' αυτό και λέω ότι υπάρχουν προσπάθειες να αυξήσουμε τη δημοτική αστυνομία, να αυξήσουμε τη ζωή, να κάνουμε φεστιβάλ και εκδηλώσεις, να βάλουμε φώτα και να κάνουμε τα σχολεία ανοιχτά και προστατευμένα, να λειτουργούν όλες τις ώρες μέχρι κάποιο σημείο, όπως συμβαίνει σε άλλες πρωτεύουσες, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε πολύ μεγαλύτερη αίσθηση ασφάλειας, να σπάσουμε την απομόνωση και κάτι άλλο όμως. Να μειώσουμε τις ανισότητες. Η Αθήνα, όπως ξέρετε κι εσείς, έχει πάρα πολλές περιοχές δύσκολες με χρήστες, με μετανάστες, με. Και έχει πολύ λίγες κοινωνικές δομές και κοινωνικούς λειτουργούς. Πήγα στον Άι Γιώργη, μια περιοχή που έχει πάρα πολύ μεγάλη πίεση με χρήστες. Ναι. Και μια εκκλησία που έχει σίδερα γύρω-γύρω για να μπει. Και ρώτησα πώς είναι η κοινωνική λειτουργία που μπορούν να μεταφέρουν τους χρήστες και να τους πάνε στις κοινωνικές δομές. Και η απάντηση ήταν μόνο 2 κοινωνικοί λειτουργοί. Το έψαξα περισσότερο και μόνο δεν υπάρχουν χρηματοδοτήσεις. Ο Δήμος δεν μπορεί να πάρει γρήγορα προσλήψεις. Μα είναι αυτή η εικόνα. Δηλαδή, σε μια περιοχή που είναι τόσο φορτισμένη,
που έχει τόσες κοινωνικές δομές, που έχουμε συγκεντρωμένους εκεί τους χρήστες, να είναι μόνο δύο κοινωνικοί λειτουργοί. Η δημοτική αστυνομία είναι μόνο 200 άτομα και στην Κυψέλη ή σε άλλες περιοχές, στην 6η και 7η κοινότητα, είναι μόνο, λέει, 6 δημοτικοί αστυνομικοί σε 24-ωρη βάρδια. Τα λέω αυτά για να δείξω ότι αν θέλει η δημοτική αρχή, μπορεί να αυξήσει τους κοινωνικούς λειτουργούς, να αυξήσει τις κοινωνικές δομές, να αυξήσει την κοινωνική και να μειώσει τα δημοτικά τέλη, να δημιουργήσει προγράμματα ενίσχυσης των ενεργειακά φτωχών οικογενειών για να χτυπήσει και την εγκληματικότητα. Πώς την αντιμετωπίζει όμως ο Δήμος? Η εγκληματικότητα. Δηλαδή, φαντάζομαι ή κρατάω αυτό που είπατε, ότι αυτό που επί τους μπορεί να κάνει ο Δήμος είναι φωτισμός, ζωή στη γειτονιά. Υπάρχει βεβαίως και το θέμα, αν πάτε και στον κολονό, στο αστυνομικό τμήμα, θα καταλάβετε, σας λέω, και η ελληνική αστυνομία έχει πάρα πολλά προβλήματα. Δεν είναι στελεχωμένα ακόμα και στις πιο δύσκολες γειτονιές. Ναι, ναι. Και υπήρχε και ένα μνημόνιο συνεργασίας, τα ξέρετε καλύτερα από μένα, μεταξύ της δημοτικής αστυνομίας και της ελληνικής αστυνομίας, το οποίο δεν περπάτησε. Κοιτάξτε, τα θέματα ασφάλειας έχουν τις ανισότητες, έχουν την προσπάθεια να σπάσουμε το αίσθημα του φόβου και της απομόνωσης, αλλά θέλει και την ελληνική αστυνομία με συγκεκριμένη ενίσχυση σε δύσκολες περιοχές, με κόσμο δηλαδή, να το πω απλά, και μέσα να μπορέσουν να κάνουν τη δουλειά τους. Να τους βλέπουν οι άνθρωποι. Κυκλοφοριακό, που ξαναλέω. Για να μην μείνει σε κάποιον τηλεθεατή η άποψη ότι είναι ευθύνη του Δήμου μόνο το κυκλοφοριακό, οτιδήποτε άλλο, έχει ίσως ένα κομμάτι συνεργασίας με οτιδήποτε. Όμως οφείλουμε εδώ να πούμε, για να είμαστε απολύτως ακριβείς σε αυτά που λέμε, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στην Αθήνα, η οποία πάντα έχει κυκλοφοριακά προβλήματα. Το επέτεινε σε δραματικό βαθμό η σημερινή δημοτική αρχή. Και δεν λέω μόνο για τον μεγάλο περίπατο που για 3 χρόνια φτιάχνοντας μια ιστορία η οποία τελικά κατέληξε να είναι μια μικρή πεζοδρόμηση σε ένα δρόμο που δεν είχε πρόβλημα με το πεζοδρόμιο. Υπάρχουν άλλες περιοχές και δρόμοι που έχουν σοβαρό πρόβλημα. Αλλά να σας πω και την ιστορία με τη Βασιλή Σόλγα. Ξέρετε ότι είναι ακόμα κλειστή η Βασιλή Σόλγα. Mm-hmm. Τι εξυπηρετεί που είναι κλειστή η Βασιλή Σόλγα? Και κόβει το Παγκράτη και το Μέτσα από την υπόλοιπη Αθήνα, και για να φτάσει. Έχει σπάσει την Αθήνα στα δύο και πρέπει να περάσει από το Σύνταγμα και την Ομόνια. Υπάρχει κάποια μελέτη που έχει δημιουργηθεί αυτό το κυκλοφοριακό κομφούζιο? Εγώ λέω πρέπει άμεσα να ανοίξει η Βασιλής Σόλγας. Δεν εξυπηρετεί, είναι εκεί πεζοί και ποδηλάτες. Πού θα κάνετε ποδηλατόδρομο? Επειδή είπατε πριν. Σε μικρούς δρόμους όπως η Μητροπόλεως. Δηλαδή στο στο ιστορικό κέντρο. Προσέξτε τώρα. Γιατί να το δούμε λίγο πρακτικά. Ναι. Το ποδηλατόδρομο, εγώ τουλάχιστον τον αντιλαμβάνομαι ως έναν δρόμο ελεύθερης κίνησης για να εξυπηρετεί. Όχι όμως τυφλό. Είναι σημαντικό αυτό. Όχι τυφλό. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Αλλά λέω ότι σκοπός του ποδηλάτου είναι να εξυπηρετεί τη μετακίνηση, προκειμένου εγώ να αφήσω το αυτοκίνητό μου. Έτσι δεν είναι? Να μπείτε σε ένα μετρό. Όχι. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να μπείτε σε ένα μετρό με το ποδήλατό σας, να φτάσετε σε ένα δίκτυο ποδηλατόδρομων με το ποδήλατό σας, να κάνετε το ποδήλατό σας, να φτάσετε στο μετρό και να γυρίσετε. Αν εγώ πάω σε έναν άσχετο δρόμο και τον κάνω ποδηλατόδρομο, πώς θα προσεγγίσει ο άλλος με το ποδήλατο? Άρα είναι μια προσέγγιση. Δεν είναι ότι εγώ αποφασίζω η Βασιλή Σόλγα να γίνει ποδηλατόδρομο. Συζήτηση κάνουμε. Ναι. Και δεν λέω για τη Βασιλή Σόλγα, αλλά μου λέτε στην Ερμού για παράδειγμα. Θα κάνω ποδηλατόδρομο. Λέω ότι. Μα στην Ερμού δεν με εξυπηρετεί να κάνω. Μητροπόλεως. Είπατε Μητροπόλεως. Ζητώ συγγνώμη. Αλλά λέω στη Μητροπόλεως, τι να το κάνω από τον ποδηλατόδρομο, αφού δεν μπορώ να φύγω από το σπίτι μου και να μπορέσω να κάνω μια διαδρομή, ξέρω εγώ. Πανεπιστημίου λέγω. Είναι. Έχει νόημα να κατέβω από το Σύνταγμα στην Ομόνια? Λέει, έτσι δεν είναι? Λέει η πόλη το 15 λεπτών τι? Ότι για να μπορείς να. Πρέπει να έχεις βασική πρόσβαση με το ποδήλατο ή με το αμάξι σου σε βασικά στοιχεία υγείας, παιδείας, ψυχαγωγίας και διασκέδασης. Λέμε λοιπόν τι? Ότι αν κανείς διασκεδάσει στη Μητροπόλεως, χρειάζεται πόσο? 40 λεπτά για να φτάσει μια άκρη στην άλλη. Το λέτε, βέβαια. Παραπάνω. Είναι μια ταλαιπωρία. Θέλει κανείς να την υποστεί? Εξυπηρετεί αυτή τη στιγμή σε κάτι εκτός από την τροφοδοσία των μαγαζιών και τους κατοίκους? Άρα μήπως θα είχε νόημα σε αυτούς τους δύσκολους δρόμους στο ιστορικό κέντρο, που σε όλες τις άλλες πόλεις η προσέγγιση ποια είναι? Διώχνουμε με μέτρο και σύστημα, σιγά σιγά, ξεκινώντας από τα Σαββατοκύριακα, διασφαλίζοντας τα αμάξια και την τροφοδοσία και τους κατοίκους, τα αμάξια από το ιστορικό κέντρο, και δημιουργούμε περιμετρικά διαδρομές και ταυτόχρονα με δημοτική, προσέξτε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, δημοτική συγκοινωνία. Ναι. Διασυνδέουμε δημοτική συγκοινωνία με μετρό. Δεν έχει η Αθήνα δημοτική συγκοινωνία. Άρα υπάρχουν περιοχές αυτή τη στιγμή στην Αθήνα όπου πρέπει να πάρεις αμάξι, δεν συνδέεσαι με το μετρό. Γι' αυτό και λέω ότι όπως σε άλλες τόσες πρωτεύουσες, μπορούμε με συγκεκριμένο πρόγραμμα, ξεκινώντας από τους δρόμους που έτσι κι αλλιώς μας κάνουν τη ζωή πολύ δύσκολη, να προσεγγίσουμε τα Σαββατοκύριακα και να τους δημιουργήσουμε ήπια κυκλοφορία και σιγά σιγά να ανοίξουμε αυτές τις περιοχές με μέτρο. Και με ήπιο τρόπο, όπως το έκανε στη Βαρκελόνη. Στη Βαρκελόνη, ξέρετε, κάνανε μέσα στην πανδημία. Πεζοδρομήσανε, φτιάξανε ποδηλατόδρομους, τότε που ήμασταν όλοι, όπως θυμάστε, κλεισμένοι σπίτια μας.
Και μετά όταν ανοίξαμε, κάνανε δημοψηφίσματα. Και είπανε, θέλετε να παραμείνουν έτσι, το δοκιμάσατε. Ή θέλετε να γυρίσουμε σε άλλες συνθήκες όπως πριν την πανδημία. Και με πολύ μεγάλες ομοφωνίες, τάξη του 90 και 95%, αποφάσισαν να συνεχίζουμε έτσι. Εμείς όλη αυτή την περίοδο, όπως ξέρετε, ασχοληθήκαμε με το αν θα είναι ζαρτινιέρα, φοίνικας ή πλάτανος, και θυμάμαι ότι θα ερχόντουσαν και κάτι φυτά από την Ιαπωνία που τελικά δεν ήρθανε στην Πανεπιστημία. Ναι, εδώ όμως ο κατοχός ο κύριος Γερουλάνος είχε υπερψηφίσει κάποια στιγμή του μεγάλου κόμματος. Όπως και όλες οι περισσότερες παρατάξεις, γιατί καλώς. Είναι μια βεβαίως προσέγγιση χρόνων και από τη Μελίνα Μερκούρη να ενισχύει. Αυτό που συζητάω. Και αυτό, να, και αυτό να ενοποιηθούν οι αρχαιολογικοί χώροι. Έτσι. Όμως ξεκινάμε από το ιστορικό κέντρο. Μήπως μείναμε στην πολιτική κόντρα, θέλω να πω, περισσότερο από ότι... Είναι πολιτική κόντρα να παλεύουμε ένα δρόμο 3 χρόνια, να έχουμε δώσει 17 εκατομμύρια και να έχει γίνει ένα απίστευτο κυκλοφοριακό κομφούζιο χωρίς μελέτη. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα βατερλό. Ναι. Και νομίζω ότι πρέπει να μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Δηλαδή, είναι δυνατόν μετά από αυτό το φιάσκο να λέμε ότι είναι ένας δρόμος ο οποίος είναι πρότυπο. Και αυτή η προσέγγιση, ότι, πρότυπο ξέρετε τι σημαίνει, ότι θα ακολουθήσει αυτή η προσέγγιση και την υπόλοιπη Αθήνα. Νομίζω ότι αυτό θα είναι ένας απόλυτος εφιάλτης και γι' αυτό λέω ότι έχω μια άλλη προσέγγιση. Ότι ξεκινάμε από την πλατεία Αμερικής που είσαστε εσείς, από άλλες γειτονιές και μετασχηματίζουμε την πόλη από τις γειτονιές. Δεν είναι η πόλη μια βιτρίνα. Ο κύριος Χάρης Δούκας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο που μας δώσατε. Από την καρδιά μου. Να πάνε όλα καλά και εμείς να δούμε διαφορές. Ή μάλλον να κρυθείτε όλοι σας με πραγματικά προβλήματα που χρειάζονται που να δούμε σε επίπεδο διαφοράς. Έτσι, ναι, όντως ήταν τα πραγματικά προβλήματα, γιατί νομίζω τα πολιτικά πάνε πίσω στην καθημερινότητα της πόλης και της γειτονιάς. Μιλάμε για την Αθήνα. Έτσι. Ο κύριος Χάρης Δούκας, λοιπόν, υποψήφιος δήμαρχος με το ΠΑΣΟΚ και άλλες δυνάμεις, όπως με διορθώσατε, στις επερχόμενες δημοτικές εκλογές. Εμείς, κυρίες και κύριοι, κλείνουμε κάπου εδώ την απόψινή εκπομπή, το απόψινό Evening Report. Θα σας ευχηθώ ένα πολύ πολύ καλό Σαββατοκύριακο και την Δευτέρα. Την Κυριακή, ναι, μου φωνάζει ο Ελένα, το λέγα, έχει δίκιο. Την Κυριακή θα είμαστε εδώ για τις εκλογές των ΣΥΡΙΖΑ. Να καλύπτουμε από τις 8 η ώρα και ίσως και λίγο πιο νωρίς pre-game show που λέμε, για να αρχίσουμε να ζεσθενόμαστε, να δούμε τι θα γίνει στο ΣΥΡΙΖΑ. Και βέβαια μην ξεχνάτε ότι τη Δευτέρα το βράδυ, εκεί λίγο πριν από τα μεσάνυχτα, έχουμε τις στιγμές, έτσι, την εκπομπή μας. Καλό βράδυ σε όλους, καλό Σαββατοκύριακο.